Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. 31 Αυγούστου, τελευταία μέρα του Αυγούστου, τελευταία μέρα τυπικά του καλοκαιριού. Από αύριο μπαίνουμε στο Σεπτέμβριο. Ξεκινάει και απόψε το ανατρεπτικό δελτίο και βεβαίως πολύ σωστά συμπληρώνουν οι συνάδελφοι ότι είναι η τελευταία μέρα πριν από την έναρξη των αναστολών εργασίας στο χώρο των υγειονομικών από αύριο. Πιάνει δουλειά ο κύριος Πλεύρης, Υπουργός Υγείας. Για να δούμε τι θα γίνει. Έχουμε πολλά να πούμε απόψε. Θα δούμε τα θέματα του ανασχηματισμού στη συνέχεια. Έχουμε να σας πούμε αποκαλυπτικό ρεπορτάζ και παρασκήνιο. Λέω μόνο εντάχει ότι κατά τη δική μου εκτίμηση αυτό που έγινε σήμερα, όπως εξελίχθηκε κιόλας, σηματοδοτεί ραγδαίες εξελίξεις. Θεωρώ ότι μέσα στους επόμενους μήνες το σκηνικό θα έρθει τούμπα. Προς ποια κατεύθυνση θα δούμε. Θα τα δούμε και μετά. Θα δούμε τι γίνεται και με τα θέματα των εμβολίων του κορονοϊού. Έχουμε και τον καθηγητή, τον κύριο Κούβελα, απόψε. Είναι μια ειδική βραδιά, γιατί έχουμε να πούμε πολλά μαζί του, ύστερα και από την επιστολή την οποία του έστειλε ο Κοσμήτωρας της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Μας έλεγε, μας είχε προειδεάσει ο άνθρωπος την προηγούμενη εβδομάδα, δεν μας είπε λεπτομέρειες, αλλά εδώ προκύπτουν, τολμώ να πω, ανατριχιαστικά πράγματα για τον ίδιο τον τρόπο που λειτουργεί η δημοκρατία πλέον στη χώρα. Θα τα πούμε μετά. Επίσης, δεν πάβετε να μας παρακολουθείτε και από το YouTube. Μπορείτε σωστότερα να μας παρακολουθείτε και από το YouTube live, ταυτόχρονα με τον τηλεοπτικό σας δέκτη. Και βεβαίως θα πάμε μετά για να δούμε τι γίνεται και με την Βόρεια Εύβοια. Έχουμε δώσει μια υπόσχεση, την οποία την τηρούμε και θα την τηρούμε, ότι εμείς δεν πρόκειται να εγκαταλείψουμε τις πυρόπληκτες περιοχές, όχι μόνο στη Βόρεια Εύβοια και σε άλλες περιοχές της χώρας, όπως φαίνεται ότι έχει κάνει ήδη η κυβέρνηση. Και θα πάμε και στον Εύρο, βεβαίως, να τα προλάβουμε. Θα ζητήσω και από τους συναδέλφους και εμένα συμπεριλαμβάνω σε αυτό, να είμαστε όσο μπορούμε πιο γρήγοροι, πιο σύντομοι, πιο περιεκτικοί. Καλησπέρα στον Άρη Σπίνο. Καλησπέρα. Να είστε καλά. Και στον Ανδρέα Παπακυριακόπουλο. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα σε όλους. Πάμε να καλησπερίσουμε τον κύριο Κούβελα, τον καθηγητή φαρμακολογίας, διευθυντή φαρμακολογίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κλινικής φαρμακολογίας. Οι όροι έχουν τη σημασία τους, κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ και εγώ για την πρόκληση. Λοιπόν, να δούμε πρώτα το βίντεο ή να πάω κατευθείαν στον κύριο Κούβελα. Να δούμε ένα βίντεο πρώτα, την κυρία Θεοδωρίδου που αναφέρεται στα παιδιά. Στα παιδιά, μανία με τα παιδιά. Και στον κύριο Γεωργιάδη με τον κύριο Ξαδάχτυλο που μιλούν για τον εμβολιασμό των υγειονομικών. Αυτή είναι η δουλειά τώρα του Πλεύρη. Ο Κικίλιας γλίτωσε, τουρίστας από αύριο ο κύριος Κικίλιας. Πάμε να δούμε τα δύο βίντεο. Ένα παιδί είναι στα 5 κρούσματα. Τον Μάιο του 2021 το ποσοστό επί του συνολικού αριθμού των κρούσματων σε αυτές τις ηλικίες ήταν 7,5%, ενώ τον Ιούλιο έχει φτάσει το 20%. Υγειονομικός που δεν εμβολιάζει, κατά τη γνώμη μου, δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Πρέπει να κάνει κάποια άλλη δουλειά στη ζωή του. Να αμφισβητούμε τις υπηρεσίες που έδωσαν μέχρι τώρα. Τους ευχαριστούμε που έκαναν όλη αυτή την προσπάθεια. Όμως, ποιος από αυτούς παίρνει την ευθύνη να μπει σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας και να κολλήσει κάποιον κόσμο και να πεθάνει? Ποιος το αναλαμβάνει αυτό, την ευθύνη? Παράταση. Σας αναστέλλω την υποχρεωτικότητα για ένα και για δύο μήνες ή για 20 μέρες. Δεν έχει κανένα νόημα. Θα λήξει την αξιοπιστία των προβλεπόμενων διατάξεων. Λοιπόν, κύριε Κούβελα, έρχομαι σε εσάς, διότι δείξαμε και εμείς εδώ, αποκαλύψαμε την επιστολή που σας έστειλε ο Κοσμήτωρας, να την δούμε ξανά, να τη θυμηθούμε, να τη βλέπουμε παρακαλώ όταν την έχουμε έτοιμη. Εδώ είμαστε, λοιπόν, αφού σας λέει στην πρώτη σελίδα τι πρέπει να κάνετε, δηλαδή στην πραγματικότητα λέει ότι αφήστε αυτά που λέτε και αρχίστε να υποστηρίζετε τα εμβόλια, να παίρνετε θέσεις υπέρ του εμβολιασμού μάλλον. Καταλήγει, αγαπητέ Δημήτρη, εάν συνεχίσεις την ίδια τακτική, φοβάμαι ότι υπονομεύεις τη θέση σου ως γιατρός, ως ακαδημαϊκός δάσκαλος και ως διευθυντής της νεοιδρυθής σας ακαδημαϊκής μονάδας με αντικείμενο την αξιολόγηση φαρμάκων. Με εκτίμηση ο Κοσμήτωρας της Σχολής Επιστημών Υγείας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου
Θεσσαλονίκης. Αναφέρει ότι έχετε και μια φιλική σχέση, κύριε Κούβελα. Εγώ θα ρωτήσω το εξής. Θα πω μάλλον το εξής κατευθείαν. Γιατί και το ύφος αυτού του επιλόγου σε μένα κάνει ευθέως ως απειλή. Δηλαδή αυτό εγώ το εκλαμβάνω ως απειλή. Εσείς ως τι το εκλάβατε? Κοιτάξτε, θα προτιμούσα να μην πω τίποτα, γιατί δεν έχει νόημα μάλλον η δική μου η άποψη. Είναι μια επιστολή, νομίζω είναι ξεκάθαρη και δεν έχω πραγματικά κάτι άλλο να πω. Την πήραμε πριν από μερικές μέρες και πριν προλάβω να την διαβάσω, την είδα να κυκλοφορεί και στο διαδίκτυο, όπως είχε γίνει και με την κλίση που έχω για να απολογηθώ για τα υποτιθέμενα fake news, που επίσης τα άμαθα από το διαδίκτυο. Και πρόσφατα έμαθα ότι και ο Ιατρικός Σύλλογος συζητάει, δεν μου έχει γίνει κάποια κοινοποίηση, και αυτό το έμαθα από το διαδίκτυο. Είμαι σαν το σύζυγο που τα μαθαίνει τελευταίος. Δηλαδή την επιστολή αυτή δεν τη δώσατε εσείς στη δημοσιότητα, κύριε Κούβελα? Γιατί θυμάμαι την προηγούμενη εβδομάδα σας ρωτούσα διάφορα πράγματα και δεν μου απαντούσατε, που αντιλαμβάνομαι ότι η πρωτοβουλία δεν ανήκει σε εσάς. Δηλαδή δεν δημοσιοποιήσατε εσείς αυτή την επιστολή? Ομολογώ ότι δεν τη δημοσιοποίησα εγώ. Στολή δεν είχα λόγο να τη δημοσιοποιήσω, για την ακρίβεια εγώ δεν θα έκανα κανένα σχόλιο στην Επιτροπή, ούτε θα απαντούσα στον Κοσμήτορα. Θεωρώ ότι ο Κοσμήτορας δεν έχει καθόλου λόγο σε αυτά τα πράγματα. Πρώτον, διότι συνταγματικά οι καθηγητές πανεπιστημίου έχουμε δικαίωμα ελεύθερου λόγου και έκφρασης άποψης. Ναι. Δεύτερον, οι πρωτοβάθμιοι καθηγητές έχουμε το δικαίωμα της αυθεντίας, δηλαδή δεν είναι εύκολο να μας κρίνει οποιοδήποτε διαφορετικού γνωστικού αντικειμένου. Και το κυριότερο είναι, αυτό νομίζω ότι μπορώ να το πω, δεν νομίζω ότι θίγω κάποιον, όταν με πήρε ο συνάδελφος και φίλος ο κύριος Δαρδαβέσης να μου πει ότι μου έστειλε μία... πρώτα μου την έστειλε και μετά μιλήσαμε, μου είπε ότι... το ρώτησα γιατί μου έκανε εντύπωση η επιστολή, γιατί φαινόταν ότι εγώ στην επιστολή δεν μιλάω υπέρ των εμβολίων, ότι εγώ δεν έχω εμβολιαστεί και ότι προτρέπω τον κόσμο να μην εμβολιάζεται, παραθέτοντας κυρίως τις παρενέργειες. Η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν μπορώ να θυμηθώ δημόσια τοποθέτησή μου, έγγραφη ή προσωπική, που να μην έχω δηλώσει ότι έχω εμβολιαστεί. Δεν θυμάμαι να το απέκρυψα ποτέ. Σε εμάς το έχετε πει πάντως δημοσίως. Δεν είπα ότι δεν υπάρχει. Σε εμάς την εκπομπή μας το έχετε πει. Από την αρχή. Από την αρχή δηλαδή. Ναι, το λέω πάντα. Και δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχω λόγο να πω ψέματα, γιατί εγώ είμαι καθηγητής φαρμακολογίας. Προφανέστατα μου αρέσουν τα φάρμακα, είναι μια ειδικότητα που την διάλεξα, δεν με βρήκε στο δρόμο, και προφανέστατα θα ήθελα καλύτερα, ασφαλέστερα και πιο δραστικά φάρμακα. Άρα λοιπόν η λογική δική μου δεν είναι εναντίον του εμβολίου, είναι σαφέστατα υπέρ του εμβολιασμού. Αυτό που όμως οφείλω να κάνω ως... πώς να το πω, διακονώντας την δική μου επιστήμη και με τη συνείδησή μου, να φροντίσω να υπάρχει η καλύτερη δυνατή και πιο ορθολογική και τεκμηριωμένη κρίση, ώστε να αποφύγουμε τα ατυχήματα και να μεγιστοποιήσουμε την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να ακολουθήσουμε είναι, ακολουθώντας τις σαφέστατες οδηγίες των μηχανισμών που διέπουν την έγκριση των νέων φαρμάκων, να είμαστε προσιλωμένοι στο τι είναι αυτές οι άδειες και πώς διατυπώνονται. Εξάλλου, εγώ αυτή τη δουλειά την έκανα πολλά χρόνια. Πιστεύω βαθύτατα ότι στην Ελλάδα 2-3 άνθρωποι καταλαβαίνουμε τι γράφουν σε αυτά τα νομικά έγγραφα. Σε όλους τους άλλους δεν πέφτει λόγος, γιατί πραγματικά δεν έχουν ιδέα. Και από εκεί και πέρα, αυτό που ουσιαστικά σημαίνει μια τέτοια προσωρινή emergency use approval, η οποία οδηγεί σε μια conditional, σε μια υποσυνθήκη κυκλοφορίας, σημαίνει σαφέστατα ότι πρώτον εποπτεύουμε πολύ στενά το προϊόν με φαρμακοεπαγρύπνηση. Οτιδήποτε στραβό συμβεί μετά την λήψη του προϊόντος πρέπει να αναφέρεται με κίτρινη κάρτα. Είχα συναδέλφους που με ρωτούσαν γιατί χρησιμοποιεί ποδοσφαιρικούς όρους για την φαρμακοεπαγρύπνηση. Αγνούσαν αρκετοί τον όρο κίτρινη κάρτα, το οποίο αυτό δεν μπορούσα να το πιστέψω. Εγώ πιστεύω ότι ακολούθησα και τη συνείδησή μου, την επιστήμη μου και σαφέστατα όλο το legislation. Άρα λοιπόν, αυτό που με ενδιαφέρει εμένα είναι τα πράγματα να μπαίνουν στη θέση τους. Δεν είναι προϊόντα διοδοτημένα, ακόμα και στην Αμερική. Από 16 ετών έχει δοθεί η έγκριση, όχι από μικρότερες ηλικίες που το χρησιμοποιούμε εμείς καταχρηστικά. Και δεν ξέρω ποιος πραγματικά παίρνει την ευθύνη
και πώς χιλιάδες άνθρωποι αποφασίζουν να εμβολιάσουν τα παιδιά τους ή αποφασίζουν να εμβολιάσουν τα παιδιά του κόσμου. Είναι πράγματα πραγματικά δυστοπικά. Εγώ δεν μπορώ να τα ανεχθώ πραγματικά, όχι με την έννοια του θα κάνω μια επανάσταση ή οτιδήποτε. Πραγματικά η συνείδησή μου θεωρεί ότι αυτό δεν πρέπει να συμβεί. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Τα φάρμακα δεν είναι κάτι τα οποία βγαίνουν και τα ψεκάζουν στον κόσμο. Αυτοί που ψεκάζουν είναι ψεκασμένοι και όχι αυτοί που φροντίζουν με έναν σοβαρό και τεκμηριωμένο σκεπτικισμό να τα δίνουμε σωστά και βεβαίως πρέπει να τα εποπτεύουμε. Άρα λοιπόν θα επαναλάβω δημοσίως. Κάθε ανεπιθύμητη δράση που συμβαίνει ασχέτως της φυσιολογικής κατάστασης σε κάποιον αφού έχει πάρει το προϊόν πρέπει να αναφέρεται με κίτρινη κάρτα. Το λέει το site του ΕΟΠ, το λένε οι οδηγίες έγκρισης των φαρμάκων και των συγκεκριμένων εμβολίων και φυσικά το λέει ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων με την Ultra Vigilance και το European Monitoring Center της Ουψάλα. Δεν λέω τίποτα από αυτά εγώ. Αυτά είναι δημόσιες πληροφορίες. Όποιος έχει αυτιά και μάτια τα ακούει και τα βλέπει και δεν χρειάζεται εγώ να κάνω το μεσάζοντα, ούτε να γίνομαι κάπως. Θεωρώ λοιπόν ότι όλη αυτή η δίωξη είναι τελείως άδικη και χωρίς λόγο, γιατί δεν τίποτα από αυτά που λέω δεν είναι δικό μου. Επίσης, επειδή κατηγορήθηκα ως αντιεμβολιαστής και ότι μιλάω σε συγκεντρώσεις αντιεμβολιαστών, για να είμαι απολύτως ειλικρινής, όταν κάποιος ζητάει τη βοήθειά μου, εκ της θέσεώς μου και σαν γιατρός και σαν καθηγητής με κάποια συγκεκριμένη εξειδίκευση, οφείλω να παρέχω τις πληροφορίες που μου ζητούν. Είμαι δημόσιος λειτουργός, δεν είμαι δημόσιος υπάλληλος. Δεν δίνω λογαριασμό σε κάποιον προϊστάμενο για το τι θα πω ή τι θα ερευνήσω. Έχουμε απόλυτη ελευθερία λόγου, απόλυτη ελευθερία έρευνας και απόλυτη ελευθερία διδασκαλίας. Άρα λοιπόν, πραγματικά θυμώνω με οποιοδήποτε μου το αμφισβητεί. Θεωρώ ότι ζω σε μια πολιτισμένη χώρα, μεγάλωσα σε μια πολιτισμένη χώρα, σε μια χώρα ευρωπαϊκού πολιτισμού. Και δεν δίνω σε κανέναν το δικαίωμα να ασχοληθεί ούτε με μια τρίχα από τα μαλλιά μου. Βεβαίως, επειδή ασχολούνται, είδατε πως έμεινα τελικά. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αυτό λοιπόν που συμβαίνει στην πραγματικότητα είναι κάτι το οποίο δεν το περίμενα ποτέ, δεν το φανταζόμουν ποτέ. Και βεβαίως ελπίζω, επειδή έχω εμπιστοσύνη και στους μηχανισμούς και είμαι σαφέστατα θεσμικός, ότι όλα θα πάνε καλά στο τέλος και ότι οι άνθρωποι που δεν καταλάβαιναν με τι ακριβώς ασχολούνται, θα το καταλάβουν και πραγματικά στο τέλος θα ακολουθήσουν αυτό που πρέπει να γίνει. Οι οδηγίες είναι σαφέστατες. Αναφέρουμε όλα αυτά τα πράγματα που προβλέπονται, γιατί οι ανεπιθύμητες δεν έχουν βρεθεί όλες. Τα φάρμακα αυτά περιμένουμε να τα ελέγξουμε και ο μηχανισμός γίνεται με τις κίτρινες κάρτες. Τελεία. Δεν έχει να συζητάμε. Και τώρα για αυτό που πάλι συζητήθηκε ότι μίλησα σε συγκέντρωση αντιεμβολιαστών κτλ. Με κάλεσαν συνάδελφοι υγειονομικοί και όταν λέω συνάδελφοι δεν είναι μόνο οι γιατροί, είναι και οι φαρμακοποιοί, είναι και οι νοσηλευτές και είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που προσέφεραν πραγματικά με ζήλο τις υπηρεσίες τους και όταν δεν υπήρχαν φάρμακα και εμβόλια και με πιθανό κίνδυνο βλάβη της υγείας τους και όχι μόνο της δικής τους υγείας, κύριε, κυρίως με την βλάβη της υγείας των οικογενειών τους. Γιατί αυτοί δουλεύαν στο νοσοκομείο 8, 10, 12 ώρες, επιμερίες είναι σκληρές στην Ελλάδα σε αυτή την επιδημία, γύριζαν σπίτια τους και έπρεπε να συναναστραφούν με τους οικείους ανθρώπους. Άρα λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους που προσέφεραν χωρίς καμία σοβαρή άμυνα, και μάλιστα θα θυμάστε ότι στην αρχή δεν είχαν ούτε μάσκες και στα νοσοκομεία, γι' αυτόν τον λόγο δεν διατίθενται και στην αγορά. Αυτοί λοιπόν οι ίδιοι άνθρωποι σήμερα καταδικάζονται γιατί λέει δεν θέλουν να εμβολιαστούν. Οι περισσότεροι από αυτούς έχουν φούλα αντισώματα. Δεν προβλέπτηκε σε κανέναν μηχανισμό να μετράμε τα αντισώματα, όπως παραδοσιακά κάναμε, ας πούμε, για τον εμβολιασμό της φυματίωσης, που κάναμε τη δοκιμασία μαντού και όταν βλέπαμε ότι ο οργανισμός αντιδρούσε, δεν τον ξαναεμβολιάζαμε, τον θεωρούσαμε με φυσική ανοσία. Είναι προηγούμενη ανοσία. Αυτό λοιπόν είναι υπερκενοφανές. Πρώτη φορά παίρνονται αυτά τα μέτρα. Πρώτη φορά εκδικούμαστε ανθρώπους οι οποίοι ήδη προσέφεραν ακάλυπτοι και τώρα θέλουμε να τους καλύψουμε και με μια δικαιολογία που δεν ευσταθεί επιστημονικά ότι θα κολλήσουν τους ασθενείς. Όποιος είναι εμβολιασμένος μπορεί να κολλήσει και να μεταδώσει. Το είχε πει ο ίδιος ο διευθύνων σύμβουλος της Pfizer στην αρχή της ανακάλυψης των εμβολίων πέρυσι το Γενάρη. Φέτος το Γενάρη, το 2021. Δεν το λέω εγώ. Το λέει η ίδια η Pfizer. Για ποιο λόγο δεν ακούν τους ίδιους κατασκευαστές? Είναι δυνατόν να δυσφημούν τα προϊόντα τους? Εγώ είμαι πάλι ο κακός. Εγώ απλώς επαναλαμβάνω αυτό που βλέπω γραμμένα. Δεν τα ανακάλυπτω εγώ. Δεν είμαι τόσο σοβαρός ούτε τόσο μεγάλος επιστήμονας. Επαναλαμβάνω αυτά που γράφονται στην άδεια και τα έχει ερευνήσει η εταιρεία. Τίποτα παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Αυτή είναι η δική μου. Κυρία καθηγητά, δύο πράγματα από μένα πριν πάω στους συναδέλφους μου και προχωρήσουμε. Άρα λοιπόν,
διευκρινίστηκε αν αυτή η επιστολή είναι με πρωτοβουλία του Κοσμήτωρα ή του Πρίτανη. Δηλαδή, με τι ως πρωτοβουλία στάλει τέτοια επιστολή. Ο Κοσμήτωρας είναι μια θέση η οποία είναι διοικητική θέση, ναι, η οποία εποπτεύει διοικητικά τη λειτουργία τριών τμήματων. Ναι. Η Σχολή Επιστημονικής έχει τέσσερα τμήματα, που είναι η ιατρική, η οδοντιατρική, η φαρμακευτική και η κτηνιατρική. Αυτά λοιπόν τα τέσσερα έχουν δικό τους πρόεδρο που ουσιαστικά ασχολείται με την εύρυθμη και την σύνομη λειτουργία των τμήματων και εποπτεύονται από τον Κοσμήτωρα, ο οποίος συντονίζει, υποτίθεται, αυτά τα τέσσερα τμήματα. Δεν έχει ούτε αρμοδιότητα ελέγχου της επιστημονικής γνώσης, ούτε της ερευνητικής και εκπαιδευτικής δραστηριότητας. Επί της ουσίας, είναι ένας ρόλος ο οποίος είναι διοικητικής εποπτείας. Επομένως, δεν έχει κανένας κανένα. Άρα, η πρωτοβουλία από πού ανελήφθη, κύριε καθηγητά? Η πρωτοβουλία, μάθατε, σας είπαν από πού ανελήφθη? Πώς? Όταν μιλήσαμε στο τηλέφωνο, ο Κοσμήτωρας μου δήλωσε ότι του έγιναν κάποιες καταγγελίες από ιδιώτες ότι επηρεάστηκαν άνθρωποι από την αντιεμβολιαστική μου προπαγάνδα, που όπως ξέρετε ποτέ δεν είπα να μην εμβολιαστεί κάποιος που το έχει ανάγκη. Το έτσι γίνεται, που ακριβώς θα βάλουμε το πύχη. Ναι. Και τάχα, οι άνθρωποι θέλουν να με διώξουν ποινικά. Αντί λοιπόν να με διώξουν ποινικά, βρήκαν μέσα στο καλοκαίρι τον Κοσμήτωρα και αυτός αποφάσισε να στείλει μια επιστολή, μάλιστα, προειδοποιητική, ξέρω εγώ, φιλική, προκειμένου να μπορέσει να μιλάω. Όταν λέτε προειδοποιητική, κύριε καθηγητά, γιατί λέει μέσα η επιστολή ότι αν συνεχίσετε αυτή την τακτική, υπονομεύετε τη θέση σας ως γιατρός, ως ακαδημαϊκός, αλλά και ως διευθυντής της μονάδας που λειτουργεί. Αυτό σημαίνει τι, ότι θα σας αφαιρέσουν καθήκοντα, σας αφαιρούν καθήκοντα? Έχει γίνει κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε, δεν θα ήθελα να τοποθετηθώ δημοσίως, αλλά ήδη νομίζω ότι έχει προχωρήσει η διαδικασία να αντικατασταθώ από διευθυντή της νεοσύστατης μονάδας κλινικών δοκιμών που έχει κάνει ιατρική σχολή στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου. Ναι. Και προφανέστατα θα με στήσει κάποιος συνάδελφος. Πρέπει να σας πω ότι αυτή τη μονάδα προσπαθώ να τη φτιάξω μόνος μου 20 χρόνια. Τι θα γίνει, τι να σας πω, δεν ξέρω. Δεν είμαι σε κάποια έτσι διοικητική θέση του Πανεπιστημίου να ξέρω πώς αυτό το πράγμα θα συμβεί. Αλλά αυτό, μάλλον, ναι, φαίνεται, συμβαίνει. Δύο λεφτά. Αυτό είναι σοβαρό που λέτε, κύριε Κούβελα. Θέλω να μείνουμε σε αυτό, διότι αν την επαύριο αυτής της επιστολής προχωράει με μια τέτοια αντικατάσταση κατά αυτόν τον τρόπο, σημαίνει ότι σας τιμωρούν για τις επιστημονικές σας απόψεις. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Μπορεί να διαβαστεί κάθε πράγμα με πάρα πολλούς τρόπους, όπως πολύ σωστά γνωρίζετε, διότι είστε πιο ειδικός από μένα στην διαχείριση των ειδήσεων. Αυτό μπορεί να διαβαστεί ως τιμωρία. Μπορεί κάποιοι να θεωρήσουν ότι εγώ είμαι μια κακή διαφήμιση, αφού δεχόμαστε ότι είμαι αντιεμβολιαστής, κάτι που δεν το δέχομαι με τα αυδηλιγμίας ως όρο. Είμαι ο φανατικότερος εμβολιαστής που υπάρχει, απλώς δεν είμαι αντιεμβολιαστής. Δεν μισώ τους μη εμβολιασμένους. Τους θεωρώ ανθρώπους οι οποίοι κάνανε αυτό που υπαγορεύει η συνείδηση και η δική τους αίσθηση για την ατομική τους ελευθερία. Δεν στρέφονται εναντίον κανενός. Μπορεί ο εμβολιασμένος να κολλήσει τους άλλους ανθρώπους με την ίδια ευκολία με τον αντιεμβολίαστο. Και μάλιστα υπάρχουν και άρθρα τα οποία λένε ότι αν κολλήσει ο εμβολιασμένος έχει μεγαλύτερα φορτία ή φτιάχνει μορφές πιο ανθεκτικές στα εμβόλια. Άρα χειροτερεύει το επιδημικό κύμα. Αυτό όμως δεν είναι θέμα επιστημονικής συζήτησης δημόσιο, γιατί ο κόσμος δεν καταλαβαίνει και απλώς μπερδεύεται. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι κάκιστα αυτοί οι άνθρωποι τιμωρούνται. Είναι μια εξαιρετικά εσφαλμένη πολιτική και συνεχίζω να το λέω. Δεν νομίζω ότι εγώ που δεν παίρνω αποφάσεις πρέπει να απολογούμε. Εγώ θεωρώ ότι αυτός που παίρνει αποφάσεις πρέπει να τεκμηριώνει την άποψή του, όχι αυτός που απλώς δεν μπορεί να τις αποδεχτεί. Και από εκεί και πέρα δεν είναι θέμα τιμωρίας. Μπορεί να είναι θέμα marketing ή ξέρω εγώ το δικό μου κακό όνομα. Για το οποίο κακό όνομα επιμένω ότι εγώ ποτέ δεν έχω τοποθετηθεί. Υπάρχει όμως μια παραφιλολογία, όπως ίσως τα γνωρίζετε, ο καθένας χωρίς να έχει δει καμία τοποθέτηση, δεν έχει ακούσει ποτέ και δεν έχει διαβάσει κανένα κείμενο που έγραψα. Αυτή λοιπόν η επιστολή είναι μόνο από τις φήμες που συνοδεύουν το όνομά μου, οι οποίες πιστεύω ότι είναι από κακοπροαίρετους ανθρώπους και οι οποίοι έχουν σαν μοναδικό σκοπό την δολοφονία χαρακτήρα. Γιατί δεν έχουν επιστημονικό επιχείρημα να αντιμετωπίσουν αυτή την απλή λογική που διέπει τη δουλειά μου. Και επίσης δεν νομίζω ότι είναι πολλοί οι οποίοι
μπορούν να κάνουν τη δική μου δουλειά καλύτερα από εμένα. Είμαστε, όπως σας έχω ξαναπεί, πάρα πολύ λίγοι. Κύριε Κούβελα, όταν μια κυβέρνηση διαθέτει υπουργό υγείας, δικηγόρο και υπουργό δικαιοσύνης, γιατρό, καταλαβαίνετε γιατί οι άνθρωποι που δεν έχουν το δικό σας γνωστικό αντικείμενο και την ακαδημαϊκή σας επάρκεια φτάνουν στο σημείο να σας κρίνουν και μάλιστα να κρίνουν και το ακαδημαϊκό σας μέλλον. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι, επειδή αυτά ενδιαφέρουν τον κόσμο. Έγινε μια πολύ μεγάλη έρευνα στο Ισραήλ, η οποία δημοσιεύθηκε σε έγκριτα μέσα στο Science Mag, στο Bloomberg, η οποία καταδεικνύει ότι η φυσική ανοσία, αυτοί δηλαδή που έχουν αρρωστήσει από κορονοϊό και έχουν θεραπευτεί, έχουν πολύ μεγαλύτερη ανοσία έναντι αυτών που έχουν εμβολιαστεί. Η θέση σας ποια είναι, κύριε καθηγητά, σε αυτό? Αυτή η διεύθυνση, αυτή η έρευνα ήταν μάλλον περιττή. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην ιατρική γνωρίζουμε ότι η φυσική ανοσία είναι ο καλύτερος τρόπος να αποκτήσει κανείς ανοσία. Διότι διέρχεται έναν σαφέστατα μεγαλύτερο κίνδυνο και έχει πολύ πιο πολύπλοκο σύστημα της ανοσίας. Συγγνώμη, ο κύριος Κούβελας όμως, ο κύριος Βασιλακόπουλος, ο οποίος εμφανίζεται στα κανάλια, διέψευσε μεταυδελιγμίας αυτή την άποψη που είναι επιστημονικά τεκμηριωμένη από ό,τι καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, ο κύριος Βασιλακόπουλος έχει μια δική του αντίληψη για πολλά πράγματα. Σαφέστατα δεν είναι ειδικός στην αξιολόγηση φαρμάκων και σαφέστατα και άλλα πράγματα που έχει πει και προσωπικά για μένα ήταν τελείως, ας πούμε, άσχετα με την πραγματικότητα. Αυτό όμως δεν είναι το γεγονός. Αυτό που σημαίνει είναι ότι όσοι έχουμε περάσει έστω και έξω από ιατρικές σχολές, ξέρουμε ότι η φυσική ανοσία είναι πάρα πολύ καλή. Επίσης, υπήρχαν πρώιμες δημοσιεύσεις, γνωστότατες, οι οποίες υποστήριζαν ότι στην Κίνα αυτή έχει μείνει ανοσία και 2 χρόνια μετά τη μόλυνση και οι ευρωπαϊκές δίνανε περίπου 1 χρόνο ανοσία, ενώ στα εμβόλια, κατά δήλωση του ίδιου του κατασκευαστή, ήταν 6 μέχρι 8 μήνες. Άρα λοιπόν στην ουσία όλοι ξέραμε τι γίνεται και έρχονται τα πραγματικά δεδομένα και επαληθεύουν την γνώση που είχαμε ήδη. Αυτό είναι τυπικό. Από την άλλη μεριά, η ανοσία αυτή, ξέρετε, στους κορονοϊούς ποτέ δεν είναι σιγουράκι. Μπορεί κάποιος να ξανανοσήσει, όπως ένα κρυολόγημα κοινό που είναι επίσης κορονοϊός, μπορείς να ξανανοσήσει μες στο χειμώνα, είτε γιατί υπάρχει μια λίγο διαφορετική μετάλλαξη, είτε γιατί η ανοσία δεν έχει στηθεί καλά. Δεν έχει όμως ιδιαίτερη σημασία. Η επόμενη λίμωξη είναι συνήθως πολύ πολύ υπιότερη από την πρώτη. Άρα λοιπόν όποιος έχει νοσήσει δεν έχουμε κανέναν απολύτως λόγο να τον υποβάλουμε στην δοκιμασία του εμβολίου, γιατί είναι αθρηστικά ανεπιθύμητες, μπορεί να κάνει καταιγίδα και το κοινό, όπως έχουμε ξαναπεί, λόγω του εμβολίου, δηλαδή να υπάρξει μια υπερανοσοποίηση, το οποίο προφανέστατα είναι σπάνιο, αλλά δεν μπορεί να μην υπάρχει. Σίγουρα θα υπάρχει. Και βεβαίως δεν το βλέπουμε γιατί κανένας δεν στέλνει κίτρινες κάρτες. Όταν λοιπόν ο μέσος γιατρός πιστεύει ότι αντιλαμβάνεται ότι αυτή η δουλειά δεν την ξέρει καλά και αποφασίζει ότι η παθοφυσιολογία δεν σχετίζεται με το εμβόλιο, φυσικά δεν στέλνει κίτρινη κάρτα. Όπως όμως καταλαβαίνετε, αυτό δεν είναι πάρα πολύ σοβαρή προσέγγιση. Μάλιστα. Να δούμε πριν πάω στον Άρη Σπίνο, γιατί αυτά έχουν τεράστια σημασία, ακόμα μεγαλύτερη σε ό,τι αφορά τα παιδιά. Το είπατε κι εσείς, κύριε καθηγητά. Να δούμε το βίντεο 5 με την κυρία Ψαλτοπούλου και τον κύριο Μαζάνη που επιμένουν να δούμε τι γίνεται, γιατί μπαίνουμε στη φάση της έμεσης έστω υποχρεωτικότητας και για τα παιδιά. Για πάμε να το δούμε. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο το άνοιγμα των σχολείων, διότι βλέπουμε τόσο στην Ευρώπη, στην Αγγλία, όπου έχουν ανοίξει τα σχολεία, όσο και στην Αμερική, αύξηση των κρουσμάτων, διότι αυξάνονται πολύ τα κρούσματα και στα παιδιά και στους εφήβους. Πρέπει να εμβολιαστούν τα παιδιά, γιατί τα ίδια τα παιδιά κινδυνεύουν. Έχουμε περίπου 2 εκατομμύρια παιδιά στην Ελλάδα, εκ των οποίων τα 12 με 17 είναι περίπου 700.000, είναι μαθητές. Ο κορονοϊός, ο Δέλτα, μεταδίδεται πάρα πολύ γρήγορα, σε μερικά δευτερόλεπτα. Κύριε Κούβελα, συγγνώμη που θα το πω έτσι, αλλά έχετε αντίληψη του χιούμορ. Αυτά πρέπει, έχω την εντύπωση, να λέτε κι εσείς, ή αυτά θέλουν να λέτε, που ακούσαμε προηγουμένως, ούτως ώστε να προστατεύετε και το κύρος σας ως ακαδημαϊκός. Να σας γεμίσουν έδρες. Να μην σας παίρνουν τις θέσεις, όπως αποκαλύπτουμε τώρα από τη συζήτησή μας. Να πάρετε και κάτι παραπάνω ενδεχομένως. Μπορεί να γίνετε και υπουργός, αλλά θα δείτε μετά, θα μας παρακολουθήσετε σίγουρα μετά το διάλειμμα. Όχι, κύριε Κούβελα, δεν θα γίνετε υπουργός. Μάλλον μπορεί να γίνετε, γιατί ο κύριος Πλεύρης, ο οποίος, γελάτε, αύριο αναλαμβάνει κανονικά τα καθήκοντα του Υπουργού Υγείας, πρέπει να σας πω ότι πριν από λίγα χρόνια έλεγε αυτά που λέτε και εσείς τώρα.
Αυτά που μας είπατε και εσείς τώρα για τους εμβολιασμούς, τα έλεγε μέσα στη Βουλή. Θα το δούμε το βίντεο μετά, αγαπητοί τηλεθεατές. Θέλετε να το δούμε τώρα ή μετά? Ας το δούμε, όχι, ας το δούμε λοιπόν τώρα. Ας το δούμε τώρα για να δούμε, τρολάρω λίγο την κατάσταση κύριε Κούβελα, πώς μπορεί να γίνετε κι εσείς μετά από μερικά χρόνια υπουργός, αν ακολουθήσετε τις υποδείξεις. Αν συμμορφωθείτε προς τις υποδείξεις και δεν σταματήσετε να κάνετε του κεφαλιού σας. Συγγνώμη που το λέω έτσι, αλλά επειδή είπατε και για το κεφάλι και τις τρίχες. Πάμε να δούμε τον κύριο Πλεύρη. Από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει βρεθεί διασωληνωμένος, δίνω το μήνυμα ότι είμαι δίπλα στους ανθρώπους αυτή τη στιγμή που βρίσκονται. Αυτό είναι το σημερινό. Αυτό είναι το σημερινό. Δείξαμε αυτό που είπε σήμερα με την καρέκλα ο κύριος Πλεύρης. Με την καρέκλα του Υπουργού. Να δούμε λοιπόν, να θυμηθούμε τι έλεγε όταν ακόμα δεν είχε την καρέκλα του Υπουργού. Πάμε. Λοιπόν, αυτό θα το ετοιμάσουμε. Λοιπόν, για να θυμηθούμε τι μας έλεγε Άρης Πίνο ο κύριος Πλεύρης, τον θυμάσαι και εσύ να λέει στη Βουλή ότι τι είναι αυτό η φοβία, τι είναι αυτός ο πανικός, τι είναι αυτοί οι υποχρεωτικοί εμβολιασμοί τους οποίους θέλετε να επιβάλλετε στον κόσμο και να τρομάξετε. Ήταν με την προηγούμενη πανδημία αυτά, θυμίζω έτσι, Άρη. Αντρέα μου, τα θυμάμαι και θυμάμαι και πολύ περισσότερα. Όμως, σε παρακαλώ πολύ, ας μαζέψουμε ό,τι ευγένεια μας έχει μείνει, να την πετάξουμε στα καλάθια. Έλα, γιατί το εδώ, βλέπουμε, όχι, το βρήκαμε. Μην με διακόπτεις όμως. Μην με διακόπτεις. Μην με διακόπτεις. Να τελειώνει η Χούντα που μας κυβερνάει Πλεύρη κάποια στιγμή. Μου δόθηκε η εντύπωση από την επιστημονική κοινότητα και από τους υπευθύνους που υπήρχαν ενός απόλυτα πατερναλιστικού προτύπου της ιατρικής. Έβλεπα επιστήμονες που βγαίνανε, και αναφέρομαι στους επιστήμονες που ήταν οι κατεξοχήν υπεύθυνοι για να πείσουν τον κόσμο για τον εμβολιασμό και να προσπαθούν να τον πείσουν με ένα φοβικό συνέστημα όταν έχουμε ένα καινούριο σκεύασμα, γιατί εδώ επρόκειτο για καινούριο σκεύασμα, μη δοκιμασμένο σκεύασμα, ουσιαστικά στα όρια των πειραματικών ελέγχων δεν είχαν γίνει κλινικές φάσεις όλες. Αποφάσισε ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας να τεθεί στην κυκλοφορία πιο γρήγορα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι υπήρχαν κάποιες προϋποθέσεις. Ακούγαμε επιστήμονες να βγαίνουν και να λένε είναι εγκληματική αμέλεια αν δεν πάτε να κάνετε το εμβόλιο, χωρίς να μπορούν να απαντήσουν ποια ήταν αυτή η αναγκαιότητα. Γιατί στο μέλλον μπορεί να αντιμετωπίσουμε καινούρια περίπτωση. Η επιστημονική κοινότητα από το να μπαίνει σε μια λογική πανικού του κόσμου, ότι αν δεν πας να κάνεις αυτό το εμβόλιο θα πεθάνεις. Δεν είμαστε στην Ιπποκράτεια ηθική που ο γιατρός μπορεί να κάνει ό,τι θέλει για το καλό του ασθενούς. Είμαστε στη φιλελεύθερη αντίληψη ότι ο ασθενής αποφασίζει τι θέλει να κάνει και δεν θα πιέζεται. Κύριε Κούβελα, ούτε εσείς δεν τα λέτε τόσο καλά. Ούτε εσείς. Θα ήθελα λίγο, αν μου επιτρέπετε, να κάνω δύο τοποθετήσεις. Η μία να πω ότι ο κύριος Πλεύρης πιστεύω ότι πραγματικά έχει όλα τα εχέγγυα να είναι ένας εξαιρετικός υπουργός υγείας. Έχω την τύχη να έχω συνεργαστεί παλιότερα με τον κύριο Πλεύρη. Είναι νομικός, το διδακτορικό του είναι στις κλινικές μελέτες και μάλιστα εστιάζει στην ηθική διαχείριση των ασθενών και το επίπεδο της βούλησης, πώς ακριβώς πρέπει να τους ενημερώνουμε ώστε να συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία. Ο κύριος Πλεύρης λοιπόν αυτή τη στιγμή ίσως να είναι ένας, αν όχι ο καλύτερος, ένας από τους καλύτερους νομικούς που έχει αίσθηση των δικαιωμάτων του ασθενούς σε όλες τις κλινικές μελέτες και στη διαχείριση της νόσου. Αυτό λοιπόν βαθύτατα θεωρώ ότι θα τον βοηθήσει να πάρει τις σωστές αποφάσεις και πραγματικά να σταματήσει αυτή η δυστοπική κατάσταση και ίσως αυτό να είναι και το να σηματοδοτεί και η αλλαγή του Υπουργού Υγείας. Δηλαδή πιθανώς κάποιοι άνθρωποι στην κυβέρνηση να κατάλαβαν ότι μέχρι τώρα οδηγούν το σε μια αδιέξοδο πολιτική και πραγματικά η επιλογή του κυρίου Πλεύρη να είναι το πράσινο φως προκειμένου σιγά σιγά να μπούμε σε μια ορθολογικότερη διαχείριση. Πραγματικά θα ήθελα να συμβεί έτσι και πιστεύω ότι ο κύριος Πλεύρης έχει τα χέρια. Τώρα, αυτά που είπε στην τοποθέτησή του ήταν σαφέστατα. Πραγματικά, δηλαδή, θεωρείται τελείως απαράδεκτο στην ιατρική αυτό το πράγμα της υποχρεωτικότητας, όταν μάλιστα δεν υπάρχει και τρόπος να επιτύχουμε αυτό το ιδεατό της συλλογικής ανοσίας. Άρα λοιπόν δεν πρόκειται να γίνει, δεν μπορεί να γίνει και αυτή η αιμονή στον εμβολιασμό απλώς είναι τελείως ανυπόστατη, πέρα από το ότι είναι και αυταρχική και πατερναλιστική, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Πλεύρης. Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να αρχίσει να τελειώνει, παράγεινε.
Και όταν βλέπω συναδέλφους οι οποίοι θα μείνουν χωρίς δουλειά από αύριο, οι οποίοι δεν έχουν και το λεφτόδεντρο στην αυλή τους για να μπορούν να το συντηρούν, αντιθέτως, επιβιώνουν μέσα από πολλούς κινδύνους, όπως σας είπα, αντιμετώπισαν όλα τα μέχρι τώρα επιδημικά κύματα απροστάτευτοι και δεν γίνεται τώρα να τους τιμωρούμε. Γιατί? Γιατί οι περισσότεροι από αυτούς έχουν κολλήσει και ήδη έχουν ανοσία. Έπρεπε τουλάχιστον για κάποιους ανθρώπους που σίγουρα έχουν έρθει σε επαφή με τον ιό πολλές φορές να δεχτούμε το επιχείρημα του πρώτον. Αν δεν έχουν κολλήσει, ήταν εξαιρετικοί στο να προστατεύουν τον εαυτό τους και τους άλλους χρησιμοποιώντας τα μέσα ατομικής προστασίας. Και δεύτερο, ότι μάλλον έχουν νοσήσει, επομένως δεν χρειάζεται να εμβολιαστούν γιατί σίγουρα έχουν καλύτερη ανοσία. Άρα λοιπόν θα έπρεπε να δεχόμαστε και τον ανοσιακό έλεγχο, δηλαδή τον έλεγχο αντισωμάτων ως πηγή μη εμβολιασμού, όπως σας είπα παλιότερα, κάναμε σε άλλες ασθένειες όπως η φυματίωση, είτε να δεχτούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι ειδικοί και παίρνουν τα κατάλληλα μέτρα προστασίας του εαυτού τους και των άλλων. Δεν γίνεται ένας εξειδικευμένος άνθρωπος, ο οποίος μπαίνει σε ένα χειρουργείο, σε μια μονάδα, να θεωρούμε ότι κινδυνεύουν οι άλλοι. Και αν είναι έτσι, θα σας έλεγα κι εγώ, κάθε σερβιτόρος να έχει κάνει πλήρη έλεγχο για AIDS, για κονδυλώματα, για τόνα, για τ' άλλο, γιατί την ώρα που παίρνει το φαγητό μου, αν μιλήσει και φτύσει, μπορεί μέσα στο φαγητό να πούν κονδυλώματα, να κολλήσω κονδυλώματα στο λάδι και να το καρκίνο. Δηλαδή, οτιδήποτε μπορεί να μας δημιουργήσει μια φοβία και μια πραγματική αντικοινωνική συμπεριφορά και έκφραση προς τους οικείους μας. Τότε ο άνθρωπος χάνει το πρόσωπό του και γίνεται άτομο. Είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί. Καταστρέφεται ο κοινωνικός ιστός. Καταστρεφόμαστε ως κοινωνία και ως ανθρωπότητα. Είναι λάθος. Είναι λάθος ανθρώπινο και λάθος φιλοσοφικό. Κύριε, δεν είναι δηλαδή μόνο επιστημονικό. Να κύριε καθηγητά, μπορεί να σας στενοχωρήσω. Ακούω αυτά που λέτε. Σας στενοχωρήσω λίγο τώρα, γιατί ενδεχομένως δεν έχετε παρακολουθήσει ότι ο κύριος Πλεύρης, ο οποίος είναι από σήμερα υπουργός, είπατε ότι έχει σπουδές δακτορικό στα θέματα του ιατρικού δικαίου κλπ. Αλλά πλέον δηλώνει άλλα πράγματα. Δηλώνει δηλαδή ότι και ο εμβολιασμός πρέπει να γίνει υποχρεωτικός, γι' αυτό δείξαμε το βίντεο από τις παλαιότερες θέσεις του, ότι ο εμβολιασμός πρέπει να γίνει υποχρεωτικός και ότι το κράτος έχει συνέχεια. Άρα δηλαδή η ευχή σας ότι θα αλλάξει κάτι με την αλλαγή του Υπουργού ήδη έχει διαψευστεί από τον κύριο Πλεύρη. Θα συνεχίσει την ίδια πολιτική της κυβέρνησης του κυρίου Κικίλια και του κυρίου Μητσοτάκη. Συγγνώμη, σας στενοχωρώ τώρα, αλλά να μην το πω. Και εγώ. Έχω στεναχωρηθεί τόσο πολύ αυτόν τον καιρό που ένα ψήγμα στεναχώριας ακόμα δεν μου κάνει ιδιαίτερη αίσθηση. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε πάντως είναι ότι πραγματικά, και επειδή δεν γίνεται να γυρίσει πάντα στην πολιτική ένα κουμπί, μπορεί όμως να μπει μια πιο ορθολογική προσέγγιση. Μάλιστα. Και να έχουμε τουλάχιστον βιώσιμες λύσεις. Άρη. Ελπίζω στο καλύτερο. Είμαι αισιόδοξο. Προσπάθησα να πω κάτι προηγουμένως, αλλά με διακόψατε δείχνοντας το βίντεο ενός μέλους του νέου κυβερνητικού τσίρκου. Δεν με αφορά ο κύριος Πλεύρης, κουβεντιάστε τον εσείς αυτόν και με όλους τους υπολείπους. Εμένα με αφορά η Χούντα που κυβερνά τη χώρα. Απέναντί μας έχουμε έναν επιστήμονα, έναν ακαδημαϊκό πολίτη, που το Σύνταγμα του δίνει το δικαίωμα, παρακαλώ πολύ, να εκφράζει επιστημονική άποψη αλογόκριτη. Προσέξτε. Αυτός ο άνθρωπος, μην κρυμμάσαι πίσω από τα φιλό μας, υπάρχει η λιμένη απόφαση να τον ξεφανίσουν. Την προσωπική του οντότητα να τη μεταμορφώσουν σε πολιτική αληθή. Να τον ξεφανίσουν. Το γνωρίζει και ο ίδιος. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, αγαπητέ κύριε Κούβελα, είστε πανέξυπνος άνθρωπος. Είχατε την ψευδέστηση ότι γκρεμίζοντας με επιστημονικό ορθό, μεστό, σοβαρό λόγο το αφήγημα αυτής της χούντας που κυβερνάει τον τόπο μας, ότι θα σας άφηναν έτσι. Θα σας ισοπαίδωναν. Και εμένα μου κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί δεν μου κάνει στο Βαρσαλινό ακόμα, στο Γάκι, σε εσάς, ξεκίνησαν τώρα. Ενδεχομένως αυτοί οι γιατροί να μην έχουν τα νομικά πατήματα ώστε να τους ξεφανίσουν. Αύριο τίθονται σε αργία στο κεάδρο της ανεργίας χιλιάδες άνθρωποι και ο Μητσοτάκης θέλει τα παιδιά του με 300.000 ευρώ το χρόνο να κάνουν σπουδές. 40.000 παιδιά τα στέλνει σε ιδιωτικά η ΕΚ για να οικονομήσουν οι φίλοι του. Ξέρετε τι λέει για τον ανασχηματισμό ο κόσμος. Αλλάζουν οι μίζες τσέπες. Δεν μας ενδιαφέρουν, Αντρέα Καψαμπέλη μου, αν έγινε ο Πλεύρης, ο Λέρης ή ο Πλεύρης. Μας ενδιαφέρει ότι στη χώρα δεν υπάρχει δημοκρατία. Υπάρχει χούντα. Ένας φασίστας που παριστάνει τον πρωθυπουργό. Αυτόν τον άνθρωπο θα τον εξαφανίσουν. Έχει οικογένεια και πρέπει να ζήσει. Και αύριο δεκάδες χιλιάδες θα μείνουν στον δρόμο. Γιατί? Γιατί λένε όχι στο φασιστικό υποχρεωτικό εμβολιασμό. Όχι. Όχι στον εμβολιασμό, στον υποχρεωτικό εμβολιασμό. Και εμείς αντί να κάνουμε εκπομπή από την πλατεία Συντάγματος
ξεσηκώνοντας και δείχνοντας τα δημοκρατικά δικαιώματα των ανθρώπων. Μιλάμε για τον κύριο Πλεύρη, για το τι έλεγε τότε. Μάλιστα. Που ήταν ένα παιδαρέλι, εκμεταλλεύτηκε το όνομα του πατέρα του, έγινε βουλευτής και σήμερα ισοπεδώνεται στα τέσσερα για να γίνει υπουργός. Αυτή είναι η μοίρα. Αυτή είναι η μοίρα των ανθρώπων. Ωραία. Που πιστεύουν την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Ένας φασίστας που παριστάνει τον πρωθυπουργό. Έχει καταλύσει κάθε έννοια δημοκρατίας. Παρακαλώ, και εγώ παρακαλώ να απαλλαγούμε από αυτόν τον άνθρωπο. Επιτέλους. Να μιλήσει κανείς άλλος, παρακαλώ πάρα πολύ. Και πώς δεν μιλάμε, όλοι μιλάμε. Ναι, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ. Συγγνώμη κύριε Κούβελα, μου έδωσε το λόγο εμένα ο κύριος Πίνος. Παρακαλώ. Απόψε διευθύνει ο κύριος Πίνος. Εσείς πάντα διευθύνετε. Λοιπόν, εγώ είμαι ταπεινός μπροστά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, λέω το εξής. Καταρχάς, σε ό,τι αφορά τον εκάστοτε Υπουργό Παιδείας μας, Υγείας μας ενδιαφέρει, διότι ακριβώς και από τις αποφάσεις του κρίνονται πολύ περισσότερο τώρα, επειδή αύριο ξεκινάει το μέτρο της αναστολής. Δεν είναι προσωπικό με κανέναν κύριο Πλεύρη, κανέναν κύριο Κίκυλια. Είναι οι αποφάσεις που μας αφορούν. Δεύτερον, πρέπει να τα συζητήσουμε αυτά υπό το πρίσμα. Εγώ επιμένω και χαίρομαι γιατί ο κύριος Κούβελας, παρά τη δυσκολία της φάσης, διατηρεί και το χιούμορ του και την ευπρέπειά του. Και έχω ξαναπεί ότι η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Άρα δηλαδή, επαναλαμβάνω αγαπητέ Άρη, ότι ούτε το χαρακτηρισμό περί χούντας δέχομαι και εγώ, ούτε το δελτίο, διότι μπορεί να είναι μια κακή κυβέρνηση, μια κακή, αλλά έχει την δημοκρατική νομιμοποίηση των εκλογών. Ούτε μπορώ να δεχτώ ότι ένας πρωθυπουργός, όποιος και αν είναι, που έχει εκλεγεί με την ψήφο του ελληνικού λαού, δεν είναι δημοκρατικά εκλεγμένος. Και ο Χίτλερ ψήφους είχε πάρει. Και ο Εσκομπάρ ψήφους είχε πάρει. Αυτό που κάνεις. Σου εξηγώ, επειδή μου λες κάτι. Δεν θες να ακούσεις την άλλη απάντηση. Καμία σχέση δεν έχει αυτό που λες. Όχι, καμία σχέση δεν έχει. Λέω ότι και αυτοί είχαν εκλεγεί με ψήφους. Αυτό σου λέω. Μιλάω εγώ τώρα, σε παρακαλώ. Μιλάς εσύ, μετά ανοίξω και εγώ. Δεν ολοκλήρωσες. Όχι, δεν ολοκλήρωσα. Παρακαλώ πάρα πολύ. Μην τώρα μπροστά στον καθηγητή κάνουμε τώρα που καυγά. Και, και μερικές εκατοντάδες άλλες χιλιάδες με βλέπουν. Όχι μόνο ο καθηγητής. Γίνεται, κύριε Σπίνο, να μιλήσω. Μα μου λες ότι επειδή εκλέχθηκε δημοκρατικά, τι θα πρέπει να κάνει, να μας βάλει στα τέσσερα όλη την κοινωνία. Είναι φασίστας ο άνθρωπος. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτή είναι η γνώμη μου. Θες να τη λέω. Μην με ξανακαλέσεις. Αν θες να με καλείς, θα ακούσει τη γνώμη μου, Αντρέα μου. Τώρα ο πρωθυπουργός είναι φασίστας. Τι να κάνουμε τώρα. Είναι ευπρεπές αυτό που κάνεις. Ότι είναι φασίστας. Είναι ευπρεπές απέναντι στους υπολείπους εδώ που κάνεις. Είναι ευπρεπές. Είναι δημοκρατικό. Εγώ αν είναι δημοκρατικό, αυτό, αυτό που κάνω, Αντρέα λοιπόν, μου. Εγώ αν είναι δημοκρατικό. Λοιπόν, για να τελειώσουμε και να πάω στον κύριο Κούβελα. Ούτε τη σύγκριση ότι όποιος Έλληνας πρωθυπουργός συγκρίνεται με τον Χίτλερ ή τον Εσκομπάρ αποδεχόμαστε, ούτε ότι υπάρχει χούντα. Ούτε εγώ ούτε το δελτίο. Κύριε Κούβελα, έρχομαι σε εσάς για να ολοκληρώσουμε. Παρακαλώ. Και δεν θέλω να λέγονται αυτά τα πράγματα. Είναι πέρα από τη λογική αυτού του δελτίου και τη δημοκρατική αντίληψη που υπάρχει, ασχέτως τη όποια κριτική σκληρότατη κάνουμε. Ο κύριο Κούβελα είναι θύμα δίωξη. Γράψε μου σε ένα χαρτί τι θες να λέω, Αντρέα μου, να τα λέω. Κύριε Σπίνο, ο κύριο Κούβελα είναι θύμα δίωξη. Δεν λέει τέτοια πράγματα. Ποιανού είναι θέμα δίωξη? Μια χούντα που κυβερνάει τον τόπο μα. Ελάτε, κύριε Κούβελα, ολοκληρώστε παρακαλώ, γιατί παρεκτραπήκαμε κι εγώ και ο Άρης τώρα απόψε. Εγώ καθόλου. Κυριολεκτό, νομίζω ότι η Χούντα έχει διάφορα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και ο φασισμός κάποια άλλα. Τέλος πάντων, δεν έχει όμως αυτή τη σημασία να διακρίνουμε τι ακριβώς πολίτευμα έχουμε αυτή τη στιγμή και πόσο είναι έτσι και πόσο γιουβέτσι. Πραγματικά δεν έχει σημασία. Αυτό που θα ήθελα να πω, γιατί με ρωτήσατε, είναι για ποιο λόγο δεν κάνω και εγώ αυτό που θα κάνανε, ας πούμε, ίσως πολλοί συνάδελφοι. Εγώ σκοπτικά το είπα, κύριε Κούβελα. Αντιλαμβάνεστε ότι με διάθεση να επενέσω αυτή τη στάση. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι πέρα από τη συνείδησή μου. Ειλικρινά, μου είναι αδύνατο να συμπεριφερθώ με άλλο τρόπο. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν είναι γονίδιο, αν είναι ο τρόπος που μεγάλωσα, αλλά ειλικρινά πιστεύω ότι καθηγητής έχει όρο. Μπαίνει μπροστά. Μπαίνει μπροστά για αυτό που πιστεύει με βάση το σύστημα αξιών και τη γνώση που έχει αποκομίσει. Αν λοιπόν δεν μπει μπροστά ο καθηγητής, ποιος θα μπει, αφού αυτός καθηγείται? Δεν γίνεται λοιπόν εμείς να καθόμαστε πίσω και να κάνουμε τους καλούς και τους ευγενικούς και να πηγαίνουμε στις δεξιώσεις και να χαζεδιαβόμαστε μεταξύ μας. Όταν ο κόσμος έχει πρόβλημα, εμείς πληρωνόμαστε από αυτούς τους ανθρώπους για να τους βγάζουμε όσο είναι δυνατόν από τις δύσκολες θέσεις. Δεν γίνεται να κρυβόμαστε. Εάν λοιπόν κάποιος πρέπει να μας κυνηγήσει, τι να σας πω, όπως κυνηγούνται οι άλλοι, να κυνηγηθούμε κι εμείς. Αυτή είναι η μοίρα των ανθρώπων. Και εμείς πρέπει να είμαστε μαζί. Πρέπει να είμαστε συντεταγμένοι. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε αγενείς, ούτε να προσβάλλουμε τους άλλους ανθρώπους. Ο κάθε άνθρωπος έχει τις δικαιολογίες του, έχει τους φόβους του, έχει τις ανάγκες του.
Δεν είμαστε όλοι στην ίδια κατηγορία, ούτε μπορούμε σαν τον στρατηγό Πάτων να κατηγορούμε τους περισσότερο ή λιγότερο θαραλέους. Όλοι έχουν το βάρος της ευθύνης που μπορούν να σηκώσουν. Αυτή λοιπόν τη στιγμή, αυτή είναι η κατάσταση. Κάποιος πρέπει να συνεχίζει να λέει αυτό που είναι πραγματική πραγματικότητα. Και για να αναφερθούμε και λίγο στα εμβόλια της συζήτησης πριν με τους παιδιάτρους, δεν έχουν άδεια τα εμβόλια για παιδιά. Τι να κάνουμε τώρα? Είναι μη σύνομη χρήση. Αν τώρα αυτό θέλουμε εμείς να το παραβιάσουμε και να πάρουμε την ευθύνη, θα είχα μια πάρα πολύ ωραία πρόταση προς τους ιατρικούς συλλόγους. Κάθε ασθενής, κάθε άνθρωπος να δέχεται συνταγή, όπως για να πάρω και ένα αντιβιωτικό για να πάω στο φαρμακείο, θέλω συνταγή από τον γιατρό μου, θα πρέπει να παίρνει συνταγή, να την υπογράφει ο γιατρός του για να πηγαίνει να εμβολιαστεί στο κέντρο. Ο γιατρός λοιπόν να παίρνει την ευθύνη του εμβολιασμού. Να κρίνει όλη την κατάσταση και μετά να πηγαίνει. Γιατί ο γιατρός στο εμβολιαστικό κέντρο που βλέπει τρία λεπτά τον άρθρο, δεν μπορεί να έχει ούτε ιστορικό. Πώς θα πάρει απόφαση αν εμβολιάζει ή δεν εμβολιάζει? Οι γιατροί λοιπόν να παίρνουν την τεχνολογία, να δίνουν συνταγή. Και τότε με αυτή τη συνταγή να πηγαίνει ο άνθρωπος να εμβολιάζεται. Αυτό θα ήταν σωστό. Όλα ένα το είπε. Έχουμε. Έχει σύνδεση κάποιο πρόβλημα με τον κύριο καθηγητό. Είναι τα πράγματα και νομίζω ότι είναι και αυτονόητα σε ένα σημείο. Μάλιστα. Κύριε Κούβελα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την επικοινωνία και τις απαντήσεις που μας δώσατε. Σίγουρα το επόμενο διάστημα και από αύριο λόγω των αναστολών θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία, τις απαντήσεις. Καλή δύναμη σας ευχόμαστε στα θέματα που είναι μπροστά. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Ξαναλέω. Δεν αλλάζεται, μάλλον ταυτόχρονα με τον τηλεοπτικό δέκτη, μπορείτε να μας παρακολουθείτε χωρίς να αλλάζετε τον τηλεοπτικό σας δέκτη και μέσω του YouTube, στο διαδίκτυο, live. Αμέσως μετά θα δούμε το πολιτικό παρασκήνιο του ανασχηματισμού με τον κύριο Αποστολάκη και όχι μόνο, τι έκανε ο κύριο Μητσοτάκης. Θα πάμε στην Βόρεια Εύβοια, διότι πήγε και υπουργός καινούριος από την περιοχή σήμερα, αλλά θα δούμε τι γίνεται πραγματικά στην Εύβοια. Και μετά θα πάμε και στην Βόρεια Ελλάδα, στον Εύρο, για να δούμε τι γίνεται με τους Αφγανούς. Πάμε. Επανήλθαμε κυρίες και κύριοι εδώ με τον Ανδρέα Βακυριακόπουλο, τον Άρη Σπίνο. Ξαναλέμε, μας βλέπετε παράλληλα με τον τηλεοπτικό σας δέκτη live μέσω του YouTube. Πάμε στο θέμα του ανασχηματισμού, τον οποίο ανακοίνωσε σχετικά νωρίς σήμερα το πρωί. Είχαμε τις πληροφορίες, μεταδώσαμε χθες, ο Νίκος Μερτζάνης μας είπε ότι την ώρα που ήμασταν εδώ χθες είχαν αρχίσει τα τηλεφωνήματα στους υπουργούς, εξελίχθηκε η διαδικασία, το πρωί είχαμε την ανακοίνωση. Να δούμε στο 10, το 10 τις μετακινήσεις. Λοιπόν, για να δούμε τις μετακινήσεις των προσώπων. Πάμε να το δούμε λοιπόν το νούμερο 10, θέλω να δούμε, αγαπητοί συνάδελφοι. Εδώ είμαστε, επανέρχεται ο Τάκης Θεοδωρικάκος. Και πού? Στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Από γραμματέας της ΚΝΕ και συνεργάτης του Κώστα Λαλιώτη και του Κώστα Σιμίτη, αναλαμβάνει η Προστασία του Πολίτη. Θανάσης Πλεύρης, Υπουργός Υγείας, στη θέση του Βασίλη Κικίλια. Τα είδαμε προηγουμένως με τον κύριο Πλεύρη, τι έλεγε για τους εμβολιασμούς. Θα τα ξαναδούμε, προλάβουμε. Η κυρία Σιμίνα Γκάγκα, η οποία ήταν υποψήφια βουλευτής επικρατείας της Νέας Δημοκρατίας, επιστήμων μέχρι χθες, εξαργύρωσε πολιτικά τις απόψεις της, αναπληρώτης Υπουργός Υγείας, στη διαθέση του κυρίου Κοντοζαμάνη. Είναι ένα ερωτηματικό γιατί ο κύριος Κοντοζαμάνης εξεδιώχθη από την κυβέρνηση πλήρως. Πάμε παρακάτω. Άλλον, Ανδρέας Κατσανιώτης. Ήταν ο ομαδάρχης, να σας πούμε και το παρασκήνιο, ο ομαδάρχης του Αντώνη Σαμαρά, αυτός που μάζευε τους βουλευτές της Σαμαρικής ομάδας για να μην ψηφίσουν τα πρωτόκολλα της Συμφωνίας των Πρεσπών αν έρχονταν ή όποτε έρθουν στη Βουλή το προσεχές διάστημα. Πάει και αυτός. Τώρα ο κ. Κατσανιώτης έγινε υφυπουργός στη θέση του άλλου Σαμαρικού, του κ. Βλάση, ο οποίος ήταν στο εξωτερικό την ώρα που τον ξύλωνε ο κ. Μητσοτάκης και ο οποίος πνέει τα μένεα, πρέπει να σας πω, και προς την πλευρά του Σαμαρά. Δηλαδή του λέει, έφαγαν εμένα για να βάλουν τον άλλον. Τώρα θα δείτε τι έχει να γίνει. Σίμος και Δίκογλου.
χάριν της Εύβοιας, κοίτα να δεις, εδώ είναι ο θάνατος σου, η ζωή μου. Κάκη Εύβοια για να γίνει ο Σίμος ξανά υφυπουργός. Μάλιστα. Λόγω Εύβοιας. Μιχάλης Παπαδόπουλος, καραμαλικός μεν στις καταβολές, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι τον έκανε υφυπουργό για να κατασυγάσει τις αντιδράσεις στην Κοζάνη λόγω του κλείσιμου των λιγνητορυχείων. Έτσι. Και Γιώργος Καραγιάννης αναβαθμίστηκε από Γενικός Γραμματέας σε Υφυπουργό Μεταφορών στη θέση του κυρίου Κεφαλογιάννη, το οποίο χάθηκαν και τυπικό στα ίχνη, όχι ότι ο Υφυπουργός είχε καμία παρουσία. Βασίλης Κικίλιας και επισήμως τουρίστας από αύριο στο Υπουργείο Τουρισμού, χάσαμε το Χάρη Θεοχάρη, φυσία έγινε και αυτός για να σωθεί ο Βασίλης Κικίλιας. Νίκος Χαρδαλιάς διεσώθη δια της τοποθετήσεώς του στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, υφυπουργός στη θέση του κυρίου Στεφανή. Αναλώσιμος ο κύριος Στεφανής. Εδώ είναι, εκτός κυβέρνησης, ο κύριος Στεφανής. Πάμε παρακάτω. Είπαμε, ο κύριος Κοντοζαμάνης ήταν η έκπληξη, γιατί δεν περιμένανε ότι θα φαγωθεί εντελώς. Ο Κώστας Βλάσης, ο οποίος είπαμε θυσιάστηκε για να μπει ο άλλος αμαρικός. Εδώ είναι ένα ερώτημα. Γιώργος Ζαβός, αρμόδιος για τις τράπεζες, εκτός κυβέρνησης, εντελώς. Δεν τα πήγαινε καλά και με τον κύριο Στουρνάρα. Υπήρχαν και άλλα θέματα. Γιάννης Κεφαλογιάννης, υφυπουργός. Φωτεινή Αραμπατζή, υφυπουργός Γεωργικής Ανάπτυξης, την πλήρωσε για να μπει ο κύριος Κεδίκογλου. Χρήστος Ταϊκούρας, υπουργός οικονομικών μαζί με τον αναπληρωτή υπουργό. Ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, υπουργός Ανάπτυξης. Και οι υπόλοιποι. Εντάξει, μην τους δείχνουμε. Να δούμε τις ανακοινώσεις των κομμάτων για να πάμε στο παρασκήνιο, το ρεπορτάζ που θα μας δώσει ο Ανδρέας Πανκυριακόπουλος, κυρίως για τον κύριο Αποστολάκη. Διότι όλη η ιστορία παίχτηκε γύρω από τον κύριο Αποστολάκη σήμερα. Πάμε να δούμε τις ανακοινώσεις. Είναι πραγματικά αξιοθρήνητο το ότι η αξιωματική αντιπολίτευση στοχοποίησε με τόσο χυδαίο τρόπο ένα πρόσωπο το οποίο θα μπορούσε να συμβολήσει την Εθνική Συνεννόηση. Τορπίλησε έτσι και μια μεγάλη πρωτοβουλία συνένεσης σε έναν τομέα πολιτικής χωρίς κομματικό χρώμα, αφού είχε ως πρώτο μέλημα την προστασία της υπέρτατης αξίας, της ανθρώπινης ζωής. Ο ΣΥΡΙΖΑ εκφράζει μόνο το διχασμό και το απέδειξε υπεράνω πάσης αμφιβολίας και πάλι σήμερα. Αλλά και ο κύριος Αποστολάκης απεδείχθη κατώτερος των περιστάσεων, δίλιασε μπροστά στις απειλές του ΣΥΡΙΖΑ, υποτάχθηκε στο κόμμα του και υπαναχώρησε στο κάλεσμα να υπηρετήσει την πατρίδα. Κρίμα για την ιστεροφημία του. Ο πολυδιαφημισμένος ανασχηματισμός του κυρίου Μητσοτάκη εξελίσσεται τελικά σε παγκοσμίων διαστάσεων ιστορικό φιάσκο. Τελικά έμεινε με τους ακροδεξίους που υπουργοποίησε και τις απαράγραπτες ευθύνες του για την αποτυχία του επιτελικού κράτους. Όπως προκύπτει από τη δήλωση του κυρίου Αποστολάκη, ο κύριος Μητσοτάκης επιχείρησε να τον παγιδεύσει, ανακοινώνοντας την υπουργοποίησή του χωρίς τη συνένεσή του. Μάλλον θα συνειδητοποιήσει ότι δεν εστερνίζονται όλοι την οικογενειακή του παράδοση. Υπάρχουν στο δημόσιο βίο και άνθρωποι έντιμοι που θεωρούν την αξιοπρέπεια σημαντικότερη από τα αξιώματα. Τελικά δεν είναι μόνο κυβέρνηση Καρατζαφέρη. Πρόκειται για την πλήρη απαξίωση του ίδιου του Πρωθυπουργού. Πραγματικά, πόσο πιο χαμηλά μπορεί να πέσει ένα κόμμα όπως η Νέα Δημοκρατία από το να εκλιπαρεί τον κύριο Αποστολάκη, τον άνθρωπο της επέσχητης συμφωνίας των Πρεσπών, να γίνει υπουργός της και αυτός να τους αδειάζει. Είναι τόσο απελπισμένος ο Πρωθυπουργός που επιχειρεί στα πλαίσια της συγκυβέρνησης που εποάζεται να κάνει το άσπρο μαύρο και τους υπουργούς του ΣΥΡΙΖΑ και του ΚΙΝΑΛ υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας. Έτσι απαξιώνει ο ίδιος το κόμμα του και προσβάλλει τους ψηφοφόρους και τα στελέχη του. Ανδρέα Κυριακόπουλε, τι έγινε τώρα με τον κύριο Αποστολάκη? Ο κύριος Αποστολάκης, ο οποίος σήμερα εμφανίστηκε και στην ανακοίνωση της Νέας Δημοκρατίας ως πρόσωπο που χαρακτηρίζει την τάση της κυβέρνησης για εθνική ενότητα, ήταν το ίδιο πρόσωπο το οποίο ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης το είχε παραλληλήσει με τον στρατηγό Γρηγόριο Σπαντιδάκη, ο οποίος καταδικάστηκε για εσχάτη προδοσία λόγω της συμμετοχής του στο πραξικόπημα. Και τώρα αυτός ο άνθρωπος ξαφνικά για τον κύριο Μητσοτάκη έγινε ο ενωτικός. Υπήρχε όντως συνεννόηση, υπήρχε συνεννόηση εδώ και αρκετές ημέρες για την ανάληψη αυτής της υπουργικής θέσης. Το ρεπορτάζ λέει ότι ο ίδιος ο κ. Αποστολάκης είχε απαιτήσει να γίνει υπουργείο και όχι να είναι υφυπουργός όπως ο κ. Χαρδαλιάς. Του έκανε το χατήριο ο κ. Μητσοτάκης. Υποτίθεται ότι ο κ. Αποστολάκης ζήτησε από τον κ. Μητσοτάκη ως όρο να επικοινωνήσει ο ίδιος με την κυρία Φόφη Γεννηματά και τον κ. Αλέξη Τσίπρα να πάρει
τις ευλογίες και των δύο, την σύμφωνη γνώμη, ούτως ώστε όντως να είναι μια θέση που θα συμβολίζει την εθνική ενότητα πάνω στην κρίση. Να σε ρωτήσω κάτι σε αυτό, Ανδρέα. Είδα τις πληροφορίες, γιατί είναι νομίζω κρίσιμο σημείο, ότι εδώ και μέρες, μια εβδομάδα και παραπάνω. 10 μέρες. Ναι, ναι. Ο κύριος Τσίπρας γνώριζε τις προθέσεις αυτές. Επί μια εβδομάδα, 10 μέρες, πόσες έχουν μεσολαβήσει. Το συζητούσαν, δηλαδή, ήταν στα σκαριά. Όχι, υπήρχε ένα τηλέφωνο, το συζητούσε προφανώς με τον κύριο Μητσοτάκη, το συζητούσε με κάποιον από τον κύριο Μητσοτάκη. Δεν έλεγε τίποτα. Ο κύριος Τσίπρας στην αρχή δεν είχε εκφράσει γνώμη. Στο χθεσινό τηλεφώνημα, πάντως το χθεσινό βραδινό, ο κύριος Τσίπρας του είπε ότι δεν συνενώ να πας. Επί 10 μέρες δηλαδή συνενούσε, τις προηγούμενες μέρες συνενούσε. Δεν είχε εκφράσει γνώμη. Είχε ακούσει, δεν είχε εκφράσει γνώμη. Εγώ πιθανολογώ ότι επειδή ο κύριος Αποστολάκης τον διαβεβαίωσε, όπως είχε απαιτήσει ο ίδιος από τον Πρωθυπουργό, ναι, να μιλήσουν ευθέως ο κύριος Μητσοτάκης με τον κύριο Τσίπρα, ότι εκεί θα είχε μείνει κάπου το θέμα, να γίνει το τηλεφώνημα και ανάλογα να αντιδράσει ο κύριος Τσίπρας, όπως και η κυρία Φόφη γεννηματά. Εν τέλει, χθες το βράδυ ξεκαθάρισε ο κύριος Τσίπρας τον κύριο Αποστολάκη ότι δεν δέχεται, δεν θα συνενέσει. Σήμερα ο κύριος Αποστολάκης έστειλε μήνυμα στον κύριο Νικηφοράκη. Ποιος σύμφωνα είναι ο κύριος Νικηφοράκης? Είναι στενός συνεργάτης του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη. Μάλιστα. Ο πρώην βουλευτής. Ναι. Ο Στέλιος Νικηφοράκης, ναι, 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 των Χανίων. Ακριβώς. Σταθερή αξία δίπλα στην οικογένεια. Προφανώς εκεί υπήρξε κάποια συνεννοησία στο Μαξίμου και το Μαξίμου ανακοίνωσε τον κύριο Αποστολάκη. Μάλιστα. Ο κύριος Αποστολάκης ακολούθως, μετά όμως την ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει να το πούμε αυτό, που στην ουσία τον αποκαλούσε αποστάτη και ότι εξαγοράστηκε λόγω της θέσης. Υπέβαλε, δηλαδή ανακοίνωσε ότι δεν θα αποδεχθεί τη θέση και πρέπει εδώ να πούμε. Να σταθούμε σε άλλη μια απρέπεια της Προεδρίας της Δημοκρατίας, η οποία καταγράφει πραγματικά ένα ρεκόρ εξωθεσμικής και παραθεσμικής συμπεριφοράς, που έδωσε στη δημοσιότητα μέσω διαρροής το τηλεφώνημα που είχε γίνει για να συνεννοηθούν για το πώς θα γίνει η ορκομοσία. Να υπενθυμίσουμε ότι η Προεδρία της Δημοκρατίας είχε εξαπολύσει απίστευτα ψεύδι κατά του Κυριάκου Βελόπουλου, ο οποίος είναι εκλεγμένος πολιτικός αρχηγός, τη μία με τη δίθεν πρόσκληση του Αντετοκούμπο που θα παρευρίσκεται και δεν ήθελε ο κύριος Βελόπουλος να παρευρεθεί λόγω αυτού. Εν τέλει, ο Αντετοκούμπο δεν παρουσιάστηκε ποτέ στο Προεδρικό Μέγαρο, ούτε ποτέ είχε συνηγορήσει και είχε επιβεβαιώσει. Και βέβαια, για την απίστευτη διαρροή, πρέπει να τα λέμε αυτά, να τα θυμόμαστε, ναι, ναι, ότι δίθεν δεν θα πήγαινε, μάλιστα, γιατί δεν είχε πιστοποιητικό εμβολιασμό, ενώ η είσοδος μπορούσε πάμε να γίνει και με αρνητικό PCR. Πάμε στη Βόρεια Εύβοια, εγώ και θα τα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε, αλλά για να κλείσουμε το θέμα του ανασχηματισμού, γιατί έχει άμεση συνέπεια και με αυτό που θα δούμε μετά, δεν μπορώ να καταλάβω, μάλλον καταλαβαίνω στην πολιτική τι συμβαίνει, ότι επί 10 μέρες Μητσοτάκης, Τσίπρας, γεννηματά όπως φαίνεται, Μητσοτάκης, Τσίπρας, γεννηματά, συζητούσαν και είχαν συμφωνήσει, εγώ αυτό καταλαβαίνω, διότι η μία έκφραση γνώμη σημαίνει συμφωνία, παρακαλώ, συμφωνήσανε να κάνουν τον κύριο Αποστολάκη υπουργό. Τι μεσολάβησε και άλλαξε αυτό, δεν ξέρω. Η αλλά κυρία Γεννηματά δεν το διέψευσε, να πούμε. Καλά, η κυρία Γεννηματά τι να διαψεύσει. Σημασία έχει, Ανδρέα μου, για να πάμε στη Βόρεια Εύβοια, ότι Μητσοτάκη, Τσίπρας, Γεννηματά, οι τρεις αρχηγοί, την ώρα που μιλάμε για δημοκρατία, αυτά είναι τα κρίσιμα θέματα, αποφασίζουν ποιου θα βγάλουν, ποιου θα βάλουν, ποιου θα βγάλουν από την Νεφθαλήνη. Ωραία. Πολύ, πολύ ωραία δημοκρατία είναι αυτή. Και την ίδια ώρα, για να γινόμαστε και πρακτικοί, στη Βόρεια Εύβοια τα λέω αυτά, γιατί στην Βόρεια Εύβοια, ενώ μπήκε ο κύριος Κεδίκογλου σήμερα υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης για να βολευτεί η εκλογική περιφέρεια της Εύβοιας εκεί που γίνεται ο κακός χαμός, πόσες εβδομάδες τώρα έχουν περάσει, δύο εβδομάδες εκεί, δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Δεν το λέμε εμείς οι κακοί. Το λέει ο κύριος Γεωργατζής, ο οποίος είναι ο πρόεδρος των ρητηροπαραγωγών της Εύβοιας. Τον έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, πάμε στο πρακτέο. Αποκτήσατε υπουργό σήμερα, υφυπουργό τον κύριο Σίμω Κεδίκογλου. Έχει γίνει τίποτα στην περιοχή, στο μεταξύ? Κοιτάξτε, από την πλημμυρικά έργα δεν έχει ξεκινήσει τίποτα. Μόνο κάποιες μπουλντόζες έχουν μπει μέσα κάτι ποτάμια και προσπαθούν να ανοίξουν τις κήτες των ποταμών, που αυτό στην ουσία δεν είναι έργο που θα λύσει πρόβλημα, διότι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι αν δεν γίνουν ουσιαστικά προβλήματα με κορμοδέματα βάρους, με αντιπλημμυρικά συστήματα, οι περιοχές στη Βόρεια Εύβοια με τα κανάλια και με τα χώματα θα πνιγούν. Είναι δεδομένο. Παίζουμε με τις μέρες, παίζουμε με τον καιρό, μελέτες, παραμελέτες, έργο ουσίας ακόμα δεν έχουμε και στην περιοχή μας.
Μάλιστα. Και τι μέλη γενέστε τώρα, τι σας λένε, έχει έρθει εκεί κανείς να σας πει τι θα γίνει? Κοιτάξτε, εμείς σαν φορείς είχαμε μια συνάντηση την προηγούμενη εβδομάδα με τον κύριο Τριαντόπουλο, ναι, τον υπουργό παρά του πρωθυπουργού, ναι, και μας είπε ότι μέσα στις επόμενες 8 με 10 μέρες θα μας ανακοινώσουν ευθέως τα αιτήματα που έχουμε θέσει στην κυβέρνηση. Ακόμα δεν έχουν πάρει καμία απάντηση, δεν έχουμε κάποια έτσι, πληροφορία από την πλευρά της κυβέρνησης ότι ναι, θα λυθούν αυτά τα αιτήματά μας και αυτά δεν θα λυθούν. Απολύτως τίποτα. Κολυσιεργούν, προσπαθούν να φέρουν το χρόνο πιο μακριά όσο πάει και μου φαίνεται ότι πάει για να ξεχαστεί το ζήτημα. Δυστυχώς αυτή είναι η λογική που υπάρχει. Και η λογική του διέρε και βασίλευε. Όταν λέτε διέρε και βασίλευε? Δηλαδή βλέπουμε ότι η κινήση που κάνει η κυβέρνηση προσπαθεί μεμονωμένα να πάρει συνεταιρισμούς, να κάνει κινήσεις οι οποίες δεν είναι προς το κοινικό όφελος. Μεμονωμένες κινήσεις και όχι να μιλήσει με τον επίσημο φορέα που υπάρχει στην περιοχή, παράδειγμα στο θέμα των εργατών, με το σωματείο τους και τους εκπροσωπεί όλους τους συνεταιρισμούς. Οι κινήσεις που γίνονται είναι σε κινήσεις μεμονωμένες σε μερικούς συνεταιρισμούς, να θα σας δώσουμε, θα σας κάνουμε. Και όλα πάντα με το ΘΑ. Το ΘΑ δεν είναι αυτό που ζητάει ο κόσμος αυτή τη στιγμή στην περιοχή μας. Αυτό που ζητάει ο κόσμος είναι να γίνουν πράξεις. Πράξεις που να αφήσουν αποτελέσματα. Το ΘΑ το έχουμε ακούσει κατά κυρίως εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όσο γνωρίζουμε πλέον και όσο θυμόμαστε από μικρά παιδιά, έχει αφήσει πλήγματα στη ζωή των Ελλήνων. Με το ΘΑ μεγαλώσαμε εμείς και οι προηγούμενες γενιές. Αυτό και με το ΘΑ που φαίνεται θα πεθάνουμε. Έχετε δίκιο και τελικά εκεί τώρα ποιος έχει, έχετε βρει ποιος έχει την αρμοδιότητα, την έχει ο κύριος Τριαντόπουλος που είναι υφυπουργός, την έχει ο Περιφερειάρχης ο οποίος τελεί υποκατάργηση κατ' ουσίαν, ο κύριος Μπένος έχει έρθει στην περιοχή, ο κύριος Κεδίκογλου τώρα έγινε υπουργός. Ποιος θα κανονίζει τι θα γίνει, έχουν βρει τουλάχιστον αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς σε μία επαφή είχαμε τον κύριο Τριαντόπουλο, ούτε με τον κύριο Μπένο έχουμε έρθει σε επαφή, ούτε με τον κύριο Κεδίκογλου έχουμε έρθει σε επαφή. Γνωρίζουμε κάτι το οποίο θα λύσει το πρόβλημα εδώ στην περιοχή μας. Ο κύριος Κεδίκογλου έχει έρθει στην περιοχή, κύριε Πρόεδρε? Με εμάς τουλάχιστον, με τα ηγητές, με το σωματείο μας όχι. Όχι. Βέβαια, τα υπουργεία μας ενδιαφέρουν τώρα. Ναι. Έτσι. Τώρα, αν δεν μονομένα πάει και μιλάει με κάποιους ξεχωριστά δικούς, είναι δικό του θέμα. Επίσημα στο σωματείο το δικό μας των πανηγυρτών, επίσημα να έρθει να μιλήσει μαζί μας, όχι, δεν το έχει κάνει. Μάλιστα, κύριε Πρόεδρε, εμείς πάντως σε ό,τι αφορά εμάς εδώ, δεν πρόκειται να ξεχάσουμε. Αυτή είναι η υποχρέωσή μας στην ενημέρωση και στην πληροφόρηση. Αυτό, απόλυτα, στην πληροφόρηση του κόσμου. Γιατί η δημοσιογραφία στην Ελλάδα πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει να κάνει τα τύπια των εκάστοτε κυβερνήσεων και πρέπει να σκύψει το κεφάλι και να πει ότι πρέπει να λύσει τα προβλήματα αυτού του κόσμου. Γιατί είναι ένα μεγάλο τέτοιο αγκάθι στην ελληνική κοινωνία, η δημοσιογραφία. Θα είμαστε εδώ. Εμείς θα είμαστε εδώ, κύριε Πρόεδρε, να τα ξαναπούμε, θα είμαστε σε επαφή. Πάμε, καλό σας βράδυ, ευχαριστούμε πολύ. Πάμε στη Λάρισα γρήγορα, γρήγορα, Άρης Πίνο, όπου είχαμε επεισόδια με την Αμάλ, την ξέρεις την Αμάλ, Άρη, Είχαμε επεισόδια, ναι, αλλά... Να, έχουμε και το βίντεο, έχουμε και το βίντεο να από το εκεί, δούμε, να δούμε, λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, αν δήλωναν αυτοί όμως, Αντρέα μου, λαθρομετανάστες και Αυγανοί μετανάστες, όπως θέλει να τους πει ο καθένας, θα τους χαϊδεύανε και θα τους πέταγαν τριαντάφυλλα. Mm. Και να πω και κάτι, σε παρακαλώ πολύ, μην κατηγορούμε τους αστυνομικούς που εκτελούν εντολές ως πυθύνια όργανα, γιατί έχουν παιδάκια και πρέπει να πάνε τα 700 ευρώ σπίτι. Το ζήτημα βέβαια είναι πόσο δέχεσαι την εντολή να καταργεί τη δημοκρατία σε ένα δημοκρατικό υποτίθεται καθεστώς. Πριν είπες σιγά τη δημοκρατία που έρχομαι, έρχεσαι στο κλαμπ από εδώ σιγά σιγά. Αυτό που πρέπει να πούμε λοιπόν είναι ότι η ελληνική αστυνομία τάσεται κάτω από την πότα μιας κυβέρνησης που δεν μπορεί δυστυχώς να κάνει διαφορετικά. Αυτό που μέσα στη χώρα μας ζούμε είναι οι μόνιμοι εφιάλτες που υπάρχουν στην ιστορία. Είπε προηγουμένως ο Πρόεδρος
ότι η κυβέρνηση πιάνει κάποιους μεμονωμένους, αυτό είπε, παραγοντίσκους, τους πετάει ένα ξεροκόμματο, μεμονωμένους συνεταιρισμούς, μια θεσούλα να διορίσουμε το παιδί σου καθαρίστρια σε ένα δήμο και προσπαθούν με το Διέρε και Βασίλευε να σπάσουν αυτό που υπάρχει στην Εύβοια. Στη λοβοτομή των Ελλήνων επενδύει η κυβέρνηση. Αυτά τα πλάνα είναι κατακριτέα. Κανένας αστυνομικός σήμερα, όπως βιώνει η κοινωνία μας το χάλι, δεν πρέπει να σηκώνει χέρι απέναντι σε Έλληνα πολίτη. Ας κρατήσουν τις δυνάμεις τους, γιατί έρχονται δύσκολες στιγμές. Όμως, μην κατηγορούμε την αστυνομία. Δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Είναι υποχείρια κυβερνητικών τώρα, εντολών. Η κυβέρνηση μας ενδιαφέρει. Ανέλαβε ο Τάκης Θεοδωρικάκος, θα τα φτιάξει όλα. Πάμε γρήγορα. Παιδείας. Πάμε γρήγορα, πάμε γρήγορα, πάμε γρήγορα στον Εύρο. Να δούμε τι γίνεται με τους Αφγανούς. Έχουμε στο Skype, έχουμε τη σύνδεση με τη συνάδελφο. Καλησπέρα την Κυριακή Μπασκάκη, την συνάδελφο από τον Αλφα TV της Αλεξανδρούπολης. Καλησπέρα, κυρία συνάδελφα, μας ακούτε? Σας ακούω και σας βλέπω. Αρκεί να με ακούτε και να με βλέπετε κι εσείς. Μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, πείτε μας, τι κατάσταση τώρα επικρατεί εκεί? Έρχονται συνεχώς, περνάνε το τριεθνές Αφγανοί. Τι γίνεται ακριβώς? Έχουμε... Θα σας πω τώρα πώς διαμορφώνεται η κατάσταση και να τα ξεκαθαρίσουμε λίγο και καταλάβετε κι εσείς ακριβώς τι συμβαίνει αυτό το χρονικό διάστημα στον Εύρο. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι όλα όσα ακούμε αυτές τις ημέρες και ίσως ενδεχομένως να περιμένουμε και να συμβούν, δεν έχουν συμβεί. Ακόμη τουλάχιστον και τώρα. Θα μεταφέρω τα πρόσφατα λόγια του Προέδρου των Συνολικών Φυλάκων στον Εύρο, τον κύριο Χρυσοβαλάντη Γιαλαμά, του οποίου βεβαίως, όπως είπα, προσφάτως είχαμε δηλώσεις του και μπορώ να σας πω ότι ναι, μεν υπάρχει ανησυχία, ναι, μεν υπάρχει προβληματισμός, ωστόσο όμως τα πράγματα προς το παρόν είναι υπό πλήρη έλεγχο. Δεν υπάρχουν εξάρσεις μεταναστευτικές ή προσφυγικές. Το πρόβλημα παραμένει ως έχει και όπως το ξέρετε κι εσείς διαχρονικά. Θέλω να πω ότι είναι ένα πρόβλημα το οποίο έτσι κι αλλιώς ο Εύρος έχει μάθει να αντιμετωπίσει. Πόσο μάλλον μετά την τελευταία έτσι εισβολή που την ξέρετε κι εσείς που έγινε πριν από 1,5. Κυρία Μπασκάκη, μισό λεπτό. Το λέω έτσι για να. Έχουμε μια εικόνα. Εμείς εδώ σαν αθηνοκεντρικό κράτος, να το πω έτσι, αυτό που ακούμε από την κυβέρνηση και από τους υπουργούς είναι ότι είναι όλα σφραγισμένα στον Εύρο. Δεν περνάει τίποτα. Ότι είναι όλα κλειδαμπαρωμένα, είμαστε όλα μια χαρά. Εσείς μας λέτε ότι το διαχρονικό πρόβλημα, ναι μεν δεν έχει έξαρση, αλλά συνεχίζεται. Ακριβώς. Είναι αντικειμενική μαζί. Η αλήθεια είναι πως τα τελευταία 2 χρόνια έγιναν πολλά στον Εύρο. Πάρα πολλά. Σε σχέση με το φράχτη, σε σχέση με τις υποδομές, ναι, σε σχέση με τον εξοπλισμό, σε σχέση με τις προσλήψεις. Ναι, αλλά... Αυτό δεν σημαίνει ότι το πρόβλημα έχει λυθεί, έτσι. Μάλιστα. Δεν έχει λυθεί σε καμία περίπτωση. Προφανώς έχουν γίνει πολλά, αλλά μένει να γίνουν ακόμα περισσότερα. Αυτά εδώ τώρα. Τα πλάνα που βλέπουμε, κυρία Μπασκάκη, είναι χτεσινά από ό,τι ξέρω. Δεν είναι δηλαδή αρχείου. Βλέπουμε δηλαδή ότι υπάρχουν μετακινήσεις, υπάρχουν είσοδοι. Λοιπόν, αυτό θέλω να σας εξηγήσω. Ναι, ναι. Προφανώς και τα περάσματα που οι λαθροδιακινητές τα γνωρίζουν και μάλιστα πάρα πολύ καλά. Ξέρετε κι εσείς ότι ο Εύρος είναι μια πολύ μεγάλη συνοριογραμμή. Ναι. Αυτή τη στιγμή ο φράχτης ο οποίος φτιάχνεται και όπου να είναι ολοκληρώνεται και ο ήδη υφιστάμενος φράχτης της Καστανιές δεν αρκεί ως προστασία, ως θωράκιση, έτσι για να είμαστε στο 100% προστατευμένοι. Προφανώς, όπως είπα, πρέπει να γίνουν πολλά. Μένει να γίνουν πολλά. Οι τελευταίες μέρες και οι εικόνες που παρακολουθείτε είναι μια πραγματικότητα. Αλλά θέλω να σας εξηγήσω ότι οι λαθροδιακινητές βρίσκουν περάσματα κυρίως από τον ορεινό όγκο του Εύρου και της Ροδόπης. Από εκεί βρίσκουν περάσματα και περνούν αυτούς τους ανθρώπους με όποιον τρόπο και εσείς θεωρείτε ότι μπορεί να γίνει μια τέτοια διαδικασία. Οι κάτοικοι του Βορείου Εύρου συχνά πυκνά εκφράζουν προβληματισμό για όλα αυτά που συμβαίνουν, όπως σας είπα, διαχρονικά. Το είπατε. Έτσι. Να δούμε μαζί, Ανδρέα, συγγνώμη, θέλω να δούμε το βίντεο. Με ήχο θέλω να το δούμε, παρακαλώ. Το βίντεο που βλέπουμε με εικόνα και ακούμε τους συναδέλφους, να το δούμε με ήχο. Hello. Where are you from? Afghanistan. Oh, Afghanistan.
Αφγανιστάν, Ανδρέα. Να διάψει στο smart της η κάμερα. Έχουν ήδη ξεκινήσει ροές από το Αφγανιστάν. Τουλάχιστον εμείς αυτές τις καταγγελίες έχουμε από την περιοχή. Επίσης, ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία Πασκακή, το Εύρος των Συνόρων, στον Εύρο, πόσα χιλιόμετρα είναι? Θέλω λίγο να επαναλάβετε αυτό που με ρωτήσατε, αν σας είναι εύκολο. Εννοώ η συνοριογραμμή του Εύρου που πρέπει να φυλαχθεί, πόσα χιλιόμετρα είναι? Είναι πολλά. Δηλαδή, είναι πολλά τα χιλιόμετρα. 200? Είναι πάρα πολλά τα χιλιόμετρα. 230 χιλιόμετρα είναι. Σας δώσω ένα μέγεθος, είναι περίπου 27 χιλιόμετρα. Αυτά είναι από Ορεστιάδα, κυρία συνάδελφος, βοηθήστε με να το πω. Είναι χθεσινές φωτογραφίες από την Ορεστιάδα εδώ, από το Evros News.gr. Ελάτε. Συνεχίστε. Δηλαδή με 200 και πλέον χιλιόμετρα, το να λέμε ότι φτιάχτηκε ένας φράχτης 27 χιλιόμετρων και λύθηκε το πρόβλημα, νομίζω ότι δεν είναι και δεν αντιστοιχεί στην πραγματικότητα. Όπως επίσης, δεν μπορεί να λέμε, κυρία Πασκάκη, να μου απαντήσετε σε όλα μαζί, ότι ξέρουν οι λαθροδιακινητές εδώ και τόσα χρόνια τα περάσματα και δεν τα έχουμε μάθει ακόμα οι Έλληνες. Τι ακριβώς φυλάμε τότε, το φράχτη? Επιτρέψτε μου να πω κάτι συμπληρωματικά, σας παρακαλώ πολύ. Γι' αυτό μετά την τελευταία επίσκεψη του Υπουργού Εθνικής Άμυνας και του πρώην πια Υπουργού Προστασίας του Πολίτη, του κ. Χρυσοχοίδη, στην περιοχή πριν από λίγες ημέρες, το ξέρετε και εσείς. Που κούνα για τα κάγκελα. Δόθηκε εντολή να γίνουν διαδικασίες προκειμένου αυτός ο φράχτης να επεκταθεί ακόμη περισσότερο. Έτσι ώστε και εμείς να νιώθουμε περισσότερο ασφαλείς, αλλά να γίνεται και καλύτερα η δουλειά όλων όσοι βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην πρώτη γραμμή. Προφανώς δεν φτάνει ο φράχτης. Το είπα από την πρώτη στιγμή. Το λένε όλοι. Το λένε και οι συνοριοφύλακες. Το λένε και οι άνθρωποι που διαχειρίζονται αυτή την κατάσταση. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή σε σχέση με τους Αφγανούς που με ρωτάτε, και εκεί εστιάζω, ναι, μεν υπάρχουν περάσματα με την έννοια αυτά που όλοι γνωρίζουμε, αλλά προς το παρόν η κατάσταση είναι ελεγχόμενη. Και μακάρι να παραμείνει έτσι. Επιτρέψτε μου να το πω αυτό, γιατί κανείς δεν θέλει να δει εικόνες. Έτσι. Θα τα δούμε λοιπόν το επόμενο διάστημα, κυρία Μπασκάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πληροφόρηση από τον Αλφα TV Αλεξανδρούπολης. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ. Να γυρίσουμε στην Λάρισα, όπου έχουμε και άλλα πλάνα. Από την Αμάλ και τα επεισόδια που γίνονται, εδώ είναι η Αμάλ, Ανδρέα και Άρη. Βλέπουμε λοιπόν στη Λάρισα, στην περιοχή της Καλαμπάκας, εκεί στα Μετεώρα, ο τοπικός δήμος, η τοπική κοινωνία είπε όχι, δεν την δέχτηκαν. Να εξηγήσουμε πόσο στοιχίζει όμως αυτό. Αυτό έχει ξεκινήσει σε όλη την Ευρώπη. Ναι. Είναι μια μαριονέτα μουσουλμάνα που τη διακινούν 4 ΜΚΟ, οι οποίες έχουν προϋπολογισμό 16 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Και θέλουν να πείσουν την ευρωπαϊκή κοινότητα και την Ελλάδα ότι γυρίζει ένα κορίτσι μουσουλμάνα ως μαριονέτα και πρέπει να έχει τα ίδια δικαιώματα με όλους. Εγώ ξέρω ότι αν ένας Έλληνας πάρει την ελληνική σημαία και πάει στην ίδια πλατεία και πει ζήτω η Ελλάδα, θα τον κάνουν μαύρο στο ξύλο. Και το χειρότερο όλων, ξέρεις ποιο είναι, Αντρέα Καψαμπέλη και Αντρέα Παπακυριακόπουλε? Επειδή αυτή η ιστορία της χώρας μας έχει γεμίσει εφιάλτες. Υπάρχουν εφιάλτες σε δημοτικά συμβούλια, υπάρχουν τοπικοί παράγοντες που δείχνουν με το δάκτυλο όποιον δεν επιτρέψει να διαβεί την πορεία αυτή την όμορφη και ειρηνική η μαριονέτα που τη στηρίζουν οικονομικά οι κυβερνώντες με το Υπουργείο Πολιτισμού και με τις ΜΚΟ, για να πει πόσο πρέπει να προσέχουμε τους μουσουλμάνους. Και να πω και εγώ λοιπόν, να κάνουμε έναν ήρωα σε φυσιογνωμία έτσι όπως πρέπει, τον Κατσίφα, να το γυρίσουμε σε όλο τον κόσμο και να μιλήσουμε για τους δολοφόνους στο σύνορο μας που του έριξαν σφαίρες στο κεφάλι. Θα μας επιτρέψει κανένας να το κάνουμε αυτό? Κανένας. Αυτά σε δημοκρατικό καθεστώς, Αντρέα μου, δεν επιτρέπονται. Εκεί που επιτρέπονται, τα καθεστώτα έχουν άλλη ονομασία. Αυτή που λέω εγώ και δεν θες να αποδεχτείς εσύ. Πάντως, δεν είναι δυνατόν να έχει απαγορευτεί η λιτάνευση για την κοίμηση της Θεοτόκου. Να έχει απαγορευτεί ο εορτασμός των Θεοφανίων, που είναι η μεγαλύτερη υπαίθρια εορτή της Ορθοδοξίας, και να επιτρέπεται κανονικότατα μετά από λίγες μόλις ημέρες αυτή η περιφορά. Εμένα με ενοχλεί σαν άνθρωπο ανεξαρτήτως θρησκεύματος. Δηλαδή είναι άδικο. Είναι άδικο και αντιτίθεται στις αρχές και τις αξίες του λαού μας. Από πού και ως πού. Απαγορεύσαμε τις παρελάσεις. Ποτέ στα 200 χρόνια της Εθνεγερσίας απαγορεύτηκαν οι παρελάσεις. Απαγορεύτηκε η λιτάνευση για του Χριστού, την πίστη, την Αγία και τις πατρίδες στην ελευθερία. Όχι για μια μαριονέτα, ένα ξώανο που το περιφέρουν για τους χι λόγους, τους κερδοσκοπικούς. Εδώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Σπίνο. Και την υποδέχονται αγήματα του στρατού, αγήματα του στρατού κατ' εντολή της κυβέρνησης. Αγήματα της αστυνομίας κατ' εντολή της κυβέρνησης. Σε μια χώρα δημοκρατική.
κατά τον Αντρέα Καψαμπέλη. Γιατί δεν είναι κερδοσκοπικό, Ανδρέα, δηλαδή. Όχι, λέω μόνο κερδοσκοπικό, εγώ νομίζω. Αμυγό κερδοσκοπικό. Διότι το δουλεμπόριο αποφέρει δισεκατομμύρια κυρίω στου Τούρκου και σε όλου του άλλου εμπλεκόμενου. Αντρέα μου, είναι η αλλίωση του κοινωνικού ιστού. Είναι η αλλίωση του κοινωνικού ιστού. Αλλιωθήκαμε μόνοι μα. Αλλιωθήκαμε μόνοι μα, Άρη μου. Γιατί δεν αντιδράσανε οι ίδιε δημοτικέ αρχέ στην απαγόρευση τη Λιτανία, στην απαγόρευση των παρελάσεων. Στα 200 χρόνια στην Εγκερσία, τι είπαμε, παραδοθήκαμε σε έναν κορονοϊό. 400 χρόνια σκλαβιά μουσουλμανική και τουρκική και δεν έθιξε ένα κορονοϊό. Τι λέμε τώρα. Αν μου επιτρέπει, γιατί δεν αντέδρασα. Να πω κάτι για 20 δευτερόλεπτα. Εκ των έσω αλλοιωθήκαμε, κύριε. Και επειδή μιλά για αντίδραση, εγώ φοβάμαι, αλλά ταυτόχρονα και στο λέω με την καρδιά μου, το εύχομαι να δω την αντίδραση των οικοκυρέων νεοδημοκρατών σε αυτή την προσπάθεια καθημερινή άλωση που κάνει στο DNA της Νέας Δημοκρατίας αυτός που παριστάνει τον αρχηγό της. Έχει βάλει τους μισούς υπουργούς του Κινάλ και τους μισούς υπουργούς του ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση. Ποιος του έδωσε το δικαίωμα να ταπεινώνει, να ξεφτιλίζει τον νεοδημοκράτη που του έδωσε μία ψήφο να κυβερνήσει με νεοδημοκράτες? Τι είναι οι νεοδημοκράτες? Μοιάσματα είναι? Χολέρα έχουν? Όχι. Είναι το πιο περήφανο πατριωτικό κομμάτι του εκλογικού σώματος. Και θα δεις την αντίδρασή τους, Αντρέα, όταν θα έρθει η ώρα. Με ενημερώνουν, Άρη, με ενημερώνουν ότι κακήν κακός έγινε. Εδώ, να βλέπουμε τα πλάνα, παρακαλώ. Να βλέπουμε φουλ τα πλάνα εδώ. Τι μου λες, Αθανάση? Λοιπόν, αυτά έγιναν στη Λάρισα, όπου οι κάτοικοι, Άρη και Ανδρέα, κακήν κακώς έδιωξαν την μαριονέτα. Παντού υπάρχουν πατριώτες. Κακήν κακώς. Και βλέπουμε την αντίδραση τώρα και το πίσω, ρε, αυτή που κύριε τον ΜΑΤ. Όχι, το ΜΑΤ, όχι, Αντρέα, το ΜΑΤ. Της κυβέρνησης που βάζει τα ΜΑΤ. Μάλιστα, να χτυπήσουμε τους πολίτες. Πίσω, ρε. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα τα φτιάξει όλα ο Τάκης, ο Σερτάκης. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σκίτσο για να κλείσουμε. Μη κλαις για ό,τι έφυγε. Έχεις όλο τον καιρό να κλάψεις για ό,τι θα έρθει, κύριε Σπίνο. Κύρ, νομίζω ταιριάζει μια χαρά. Λοιπόν, και πίσω, το πίσω ρε το έλεγαν, ποιοι το έλεγαν εκεί, τώρα θα το δούμε και αύριο. Ή τον ΜΚΟ. Ή τον ΜΚΟ. Ή τον ΜΚΟ. Μάλιστα, και εμείς τον ανθρωπισμό άλλο. Μας τον αποδείξαμε χωρίς να παίρνουμε λεφτά. Οι γιαγιάδες της Λέσβου, αυτός είναι ο ανθρωπισμός του Έλληνα. Γιατί έχει τις αρχές του ελληνισμού και της ορθοδοξίας. Δεν περιμένουμε από καμία ΜΚΟ που βγαίνει και εισπράττει εκατομμύρια να μας μάθει εμάς ανθρωπισμό. Λοιπόν, στο κοντρόλ κλείνουμε. Πάμε να κλείσουμε σιγά σιγά μετά από την ένταση που είχαμε σήμερα. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας εδώ απόψε και στο ανατρεπτικό δελτίο με τον Άρη Σπίνο και τον Ανδρέα Βακυριακόπουλο. Τελευταία μέρα του μήνα, ζωηρή, επεισοδιακή, ξημερώνει 1η Σεπτέμβρη αύριο, δύσκολη μέρα για χιλιάδες συμπολίτες μας που βγαίνουν σε αναστολή εργασίας. Θα τα δούμε όλα αυτά και από αύριο. Καλό σας βράδυ.